Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες και ελπίζω να μου περνάτε όμορφα, να μου διασκεδάζετε, τέλος πάντων να μου ξεκουράζεστε όσο το δυνατόν περισσότερο μπορείτε. Εμείς εδώ, παρόλο που είναι Ιούλιος, όπως πάντα κάθε καλοκαίρι είμαστε μαζί. Έτσι λοιπόν και τώρα Κυριακή 6:30 είμαστε εδώ για να συζητήσουμε τις εξελίξεις και ακριβώς επειδή τον Αύγουστο θα υπάρξει όπως πάντα ένας μήνας όπου δεν θα κάνουμε εκπομπές, προλαβαίνουμε έτσι να σας καλύψουμε όλα τα σημαντικά γεγονότα, ώστε να είστε μπροστά από τις όποιες εξελίξεις και να ξέρετε τι σας περιμένει, χωρίς να χάσετε οποιαδήποτε σημαντική πληροφορία. Σήμερα λοιπόν είμαστε εδώ για να δούμε τι γίνεται με την ηλιακή έκλειψη στο ζώδιο του Λέοντα που γίνεται στις 12 Αυγούστου του 2026 και θεωρείται μια έκλειψη η οποία, παρά το ότι μπορεί να έχει κάποιες αντιξοότητες, θεωρείται ιδιαίτερα επικοδομητική και μας δίνει και το κουράγιο και τη δύναμη να μπορέσουμε να κάνουμε καινούργια πράγματα, να μπορέσουμε να δουλέψουμε περισσότερο με τον εαυτό μας και βέβαια να μπορέσουμε έτσι να χτίσουμε ως το δυνατόν ένα καλύτερο μέλλον, μια καλύτερη προοπτική. Θεωρώ ότι είναι μια έκλειψη η οποία μας δίνει αυτό που λέμε την ευκαιρία να κάνουμε κάποια πράγματα, να χτίσουμε κάποια πράγματα. Θεωρώ ότι είναι και μια έτσι περίοδος που βοηθά αρκετό κόσμο στο να μπορέσει λίγο να χαλαρώσει από κάποιες πολύ έντονες ίσως καταστάσεις ή αντιξοότητες ή πιέσεις ή δυσκολίες, οπότε είναι και ένα επικοδομητικό, θα μπορούσαμε να πούμε, διάστημα. Εμείς να πούμε βέβαια την καλησπέρα μας πρώτα στον κόσμο που μας παρακολουθεί, στην Μαρία, στην Πολυξένη, στην Εύα, στην Κάτια, στη Ροου, στην Πινκ, στην Δέσποινα, Βασιλική, Μαρία, PM, Μαριάννα, Έλεν, Τάρα, Σατενίκ, Λίτσα και όλοι εσείς που μας έχετε στείλει την καλησπέρα σας. Ελπίζω να μου είστε καλά, να μου περνάτε όμορφα. Είμαστε εδώ σε χαλαρούς ρυθμούς. Έχει μείνει ουσιαστικά, είναι η τρίτη εκπομπή που μας μένει. Έχουμε άλλες δύο. Πριν τις διακοπές θα κάνουμε μία εκπομπή στις 26 Αυγούστου, μία εκπομπή στις 26 Ιουλίου, η εκπομπή στις 26 Ιουλίου θα καλύψει τη σεληνιακή έκλειψη του Αυγούστου και τέλος η εκπομπή στις 2 του Αυγούστου θα καλύψει τον Σεπτέμβριο, για να μπορείτε να έχετε και όλο το Σεπτέμβριο μπροστά. Εμείς θα ξεκινήσουμε πάλι στις 6 Σεπτεμβρίου μετά, όπου θα έχουμε τη νέα σεζόν με πολύ έτσι ενδιαφέρουσες εκπλήξεις και πάρα πολλά και ενδιαφέροντα νέα. Σίγουρα μιλάμε για μία περίοδο η οποία έχει τις αποκαλύψεις της, προφανώς και μιλάμε για μια περίοδο με πάρα πολλά και σημαντικά γεγονότα και πάρα πολλές και σημαντικές αποκαλύψεις και θέματα τα οποία θα παίξουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Είναι δεδομένο ότι μιλάμε για μια περίοδο τρομερά σημαντική, πάρα πολύ εκπληκτική, αλλά και με πάρα πολλές δυνατότητες για να μπορέσουμε να κάνουμε τελικά κάποια πράγματα που θέλουμε πραγματικότητα. Είναι όμως και μία περίοδος η οποία είναι πολύ βοηθητική, γιατί επιτέλους θα έχουμε το κουράγιο, την δύναμη για να ξεκινήσουμε και να κάνουμε κάποια καινούργια πράγματα. Δεν είναι όπως η σεληνιακή έκλειψη. Την επόμενη εβδομάδα μπορεί να μην με συμπαθήσετε και τόσο ή τέλος πάντων θα καταλάβετε ότι είναι μια δύσκολη περίοδος. Θεωρώ όμως ότι σε σχέση με όλα αυτά τα οποία έχετε περάσει, σίγουρα είναι μια διαχειρίσιμη έκλειψη. Είναι μια έκλειψη η οποία δίνει και αυτή με κάποιον λόγο, θα μπορούσαμε να πούμε, τις δυνατότητες της και τα ταλέντα της. Παρ' όλα αυτά όμως είναι και μια περίοδος έτσι μεγαλύτερης, ας το πούμε, εξελιξιμότητας. Ο κόσμος θα αρχίσει να πηγαίνει καλύτερα, θα αρχίσει να νιώθει πιο ήρεμα. Είναι μια, θα μπορούσαμε να πούμε, ηλιακή έκλειψη αυτή στις 12 Αυγούστου που λέει ξεκάθαρο ότι επιτέλους από εκεί που μπορεί να βιώνουμε κάποιες αδιέξοδες καταστάσεις, εκεί που μπορεί να βιώνουμε κάποιες αδιέξοδες συνθήκες, έχουμε επιτέλους το κουράγιο, την δύναμη, την αποτελεσματικότητα να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε και να διαμορφώσουμε επιτέλους σημαντικά πράγματα. Για μένα, όσοι από εσάς αυτή τη στιγμή βρισκόσαστε σε μια πολύ δύσκολη περίοδο της ζωής σας, όσοι είσαστε
ιδιαίτερα θα μπορούσαμε να πούμε αγχωμένοι ή ταλαιπωρημένοι τέλος πάντων από κάποια πράγματα, είναι η περίοδος την οποία περιμένετε καιρό. Είναι η περίοδος η οποία θα σας δώσει τελικά την ευκαιρία στο να πείτε ότι κάποια πράγματα μπορεί να με ταλαιπώρησαν, μπορεί να με κούρασαν, μπορεί να με οδήγησαν σε κάποιες αδιέξοδες καταστάσεις, αλλά τώρα έχω μπροστά μου την ευκαιρία να κάνω αυτό το καινούριο βήμα. Για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό, γιατί μας δίνει αυτή την ευκαιρία στο να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό το καινούριο βήμα. Και ταυτόχρονα βέβαια μας βοηθά και στο να ξεκινήσουμε, ας το πούμε επιτέλους, να κάνουμε κάποια πράγματα που περιμέναμε εδώ και καιρό. Ποιοι επηρεάζονται από αυτή την έκλειψη, τι γίνεται? Πάμε να δούμε τα πράγματα αναλυτικά. Καταρχάς, αυτή η έκλειψη συμβαίνει πάνω στην 21η μοίρα του ζωδίου του Λέοντα και επηρεάζει από τις 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 και 24 μοίρες του Ταύρου, του Σκορπιού, του Λέοντα και του Υδροχόου. Όμως, μαζί με αυτούς, μαζί δηλαδή με το τέλος του δευτέρου δεκαημέρου και αρχές του τρίτου δεκαημέρου, επηρεάζονται πάρα πολύ και άλλοι άνθρωποι που θα δούμε στη συνέχεια. Έχουμε καταρχάς στις 12 του Αυγούστου και την 12η αρμονική να ενεργοποιείται. Αυτό σημαίνει ότι από 21 του Λέοντα πάμε 21 Παρθένου, μας μένουν κι άλλες 9, πάμε δηλαδή στις 6 των Παρορμητικών. Οπότε ταυτόχρονα επηρεάζεται και 5, 6, 7 και 8 μοίρα του Κρυού, του Καρκίνου, του Ζυγού και του Αιγόκερο. Οπότε και εσείς που αυτή τη στιγμή μας ακούτε και μπορεί να έχετε πλανήτες εκεί πάνω, να ξέρετε ότι επηρεάζεστε και ότι έχετε πάρα πολλά σημαντικά θέματα να χειριστείτε μέσα σε αυτό το κομμάτι της περίοδου την οποία και έχουμε μπροστά μας. Άρα είναι μια έκλειψη η οποία σίγουρα μας κινητοποιεί, είναι μια έκλειψη η οποία σίγουρα μας βοηθά να μπορέσουμε να κάνουμε έτσι καινούργια πράγματα και να μπορέσουμε να εξελιχθούμε, αλλά θεωρώ ότι είναι και μια έκλειψη που ειδικά όσοι από εσάς αυτή τη στιγμή περνάτε πάρα πολύ δύσκολα, θα έχετε την δυνατότητα να πάρετε επιτέλους τα πάνω σας και να νιώσετε ότι αν μη τι άλλο η ζωή αρχίζει και γίνεται λίγο πιο ενδιαφέρουσα και λίγο πιο ιδιαίτερη. Να δούμε και λίγο και το οροσκόπιο για να μπορείτε να έχετε μια εικόνα όσο το δυνατόν καλύτερη. Προφανώς παρατηρούμε εδώ πέρα ότι η συγκεκριμένη αυτή νέα σελήνη γίνεται στην 21η μοίρα και προφανώς οι άνθρωποι οι οποίοι επηρεάζονται είναι όσοι έχουν τις μοίρες αυτές και προφανώς έχουν γεννηθεί εκεί κοντά. Άρα μιλάμε σίγουρα για μια απελευθερωτική ηλιακή έκλειψη, μια ηλιακή έκλειψη η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να εκτιμήσουμε τελικά περισσότερο τη ζωή, να μπορέσουμε να κάνουμε κάποια πράγματα τα οποία θέλαμε καιρό και τελικά να νιώσουμε ότι έχουμε τον έλεγχο της ζωής μας, ότι έχουμε την ποιότητα, ότι έχουμε την δύναμη, ότι έχουμε την αποτελεσματικότητα για να ξεκινήσουμε κάποια πράγματα τα οποία περιμέναμε εδώ και καιρό. Και βέβαια θεωρώ ότι είναι μια φανταστική στιγμή γιατί πραγματικά δίνει την ευκαιρία να μπορέσει αρκετός κόσμος να ξεφύγει από ανθρώπους ή από ύπουλες καταστάσεις και ύπουλα παιχνίδια. Εδώ ακριβώς είναι η στιγμή της ουσιαστικής απελευθέρωσης, της ουσιαστικής ευκαιρίας η οποία πραγματικά τελικά δίνει την δυνατότητα για να μπορέσει να ξυπνήσει ο κόσμος και να μπορέσει να απελευθερωθεί. Γιατί ακριβώς θεωρείται τώρα αυτή η περίοδος μια περίοδος λύτρωσης, επιτυχίας, δημιουργικότητας και ίσως και μια περίοδος η οποία δίνει τελικά την δύναμη και το κουράγιο στον κόσμο να μπορέσει να πάρει τα πάνω του. Θεωρώ ότι μέσα σε όλο αυτό το κομμάτι το οποίο έχουμε μπροστά μας να αντιμετωπίσουμε, αυτή η ηλιακή έκλειψη έρχεται να μας πει
ότι μπορούμε να κάνουμε επιτέλους κάποια πράγματα για εμάς τους ίδιους, μπορούμε να αφουγκραστούμε και μπορούμε να λυτρωθούμε από τις δύσκολες καταστάσεις, από τις δύσκολες συνθήκες, να μπορέσουμε να πετύχουμε πράγματα τα οποία περιμέναμε καιρό. Και πραγματικά εδώ βρισκόμαστε σε μία, θα μπορούσαμε να πούμε, στιγμή προσωπικής ελευθερίας και αρκετός κόσμος που είχε ταλαιπωρηθεί, αρκετός κόσμος που είχε περάσει ιδιαίτερα δύσκολα, αρκετός κόσμος που είχε περάσει μπροστά σε ιδιαίτερες μεγάλες αντιξοότητες και δυσκολίες, έχει επιτέλους το κουράγιο και την αποτελεσματικότητα να μπορέσει να αλλάξει τελικά πάρα πολλά πράγματα τα οποία τον είχαν καταπιέσει και τον είχαν οδηγήσει σε περίεργα, θα μπορούσαμε να πούμε, αδιέξοδα. Θεωρώ ότι είναι λοιπόν μια χρυσή στιγμή, μια υπέροχη στιγμή, μια μοναδική στιγμή για αρκετό κόσμο και κυρίως μπορείτε επιτέλους αρκετοί να αρχίζετε να πιστεύετε και λίγο περισσότερο στον εαυτό σας. Είναι μια φανταστική περίοδος η οποία θα σας βοηθήσει να νιώσετε ότι τα πράγματα αρχίζουν να λειτουργούν με ιδιαίτερα δημιουργικό τρόπο, με φανταστικές ευκαιρίες και δυνατότητες να μπορέσετε να νιώσετε ότι κάνετε κάποια πράγματα επιτέλους για τον εαυτό σας πολύ θετικά και τέλος πάντων θεωρείτε ότι είναι μια έκλειψη η οποία μας δίνει το κουράγιο της αυτοπεποίθησης και της δύναμης. Βεβαίως υπάρχουν πάντα και τα άλλα, θα τα δούμε στη συνέχεια. Ένα δύσκολο, για παράδειγμα, κομμάτι αυτής της συγκεκριμένης έκλειψης είναι το τετράγωνο του Άρη με τον Ποσειδώνα που φέρνει μολύνσεις υδάτων, φέρνει θέματα που σχετίζονται με ασθένειες και γενικότερα δυσκολεύει λίγο περισσότερο τα θέματα που έχουν να κάνουν με τα ζητήματα υγείας. Οπότε οπουδήποτε σχετίζεται με φορείς υγείας μπορεί σε διάφορες χώρες του κόσμου να συμβαίνουν διάφορα προβλήματα ή διάφορες δύσκολες καταστάσεις. Αυτό το τετράγωνο δεν ενεργοποιείται ακόμη περισσότερο με τον Άρη να βρίσκεται στην πρώτη μοίρα ουσιαστικά του καρκίνου και αυτό το ουσιαστικά το πλαίσιο εδώ είναι ένας Άρης ο οποίος είναι σε μια πολύ δύσκολη θέση. Προφανώς μιλάμε ξανά για εγκόσμια γεγονότα, έτσι κι αλλιώς εγώ σας το είχα πει. Όσοι παρακολουθείτε τις εκπομπές μου τα έχουμε πει. Πολλοί λέγανε ότι προβλέπεται για τη Ρωσία, για παράδειγμα, και την Ουκρανία, λέγανε θα τελειώσει ο πόλεμος σύντομα. Τώρα λέγανε για τον Τραμπ και τα θέματα στο Ιράν, ότι όλο αυτό θα τελειώσει γρήγορα. Ούτε καν βλέπετε ότι μπαίνουμε, και αυτό είναι το νόημα των επομένων ετών, σε μακροπρόθεσμες εμπόλεμες καταστάσεις, οι οποίες είναι σε μία μόνιμη κατάσταση, χωρίς να υπάρχουν ξεκαθαρίσματα, με αποτέλεσμα χρόνιες υποθέσεις να οδηγούνται σε αδιέξοδες καταστάσεις. Και αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από μια πολεμική υπερθέρμανση του πλανήτη που θα σκάσει λίγο αργότερα. Θα τα δούμε αυτά όμως άλλη στιγμή. Δεν θα πιάσουμε κουβέντα εδώ για τα εγκόσμια τόσο. Απλά να θυμάστε ότι είναι μια έκλειψη η οποία έχει την έντασή της, είναι μια έκλειψη η οποία έχει την πίεσή της, είναι μια έκλειψη η οποία έχει τις δυσκολίες της και δεν θέλω επουδενή να νομίζετε ότι τα πράγματα στο εγκόσμιο κομμάτι γενικά φτιάχνουν, γιατί υπάρχουν πολύ μεγαλύτεροι κύκλοι οι οποίοι παίζουν ρόλο και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, θα έχει τις συνέπειές του. Να πούμε βεβαίως ότι μιλάμε για μία πολύ σημαντική έκλειψη η οποία συνδέει και άλλες σημαντικές πληροφορίες. Για περίπου 2,5 μήνες μας επηρεάζει η συγκεκριμένη έκλειψη. Ακριβώς μας επηρεάζει 2 μήνες και ας πούμε 10 μέρες, μην πούμε 2,5 μήνες, δηλαδή 15 μέρες, 2 μήνες και 10 μέρες, που σημαίνει ότι η επιρροή της έκλειψης αυτής τελειώνει στις 22 Οκτωβρίου του 2026. Οπότε πρακτικά καταλαβαίνουμε ότι έχουμε μπροστά μας
2 ολόκληρους μήνες και κάτι μέρες επιρροής, όπου και αυτό βεβαίως έχει τη σημασία του. Βάλτε στο μυαλό σας ότι μία εβδομάδα νωρίτερα, κατά τις 5 Αυγούστου, αρχίζει να υπάρχει η πρώτη, ας το πούμε, επιρροή και μετά πάμε ακριβώς για τόσες ημέρες. Οπότε από τις 5 Αυγούστου μέχρι και τις 22 Οκτώβρη έχουμε την επιρροή μιας ηλιακής έκλειψης, η οποία είναι ευεργετική, δηλώνει πολύ ενδιαφέρουσες κινήσεις και εξελίξεις για τον κόσμο, και θα σταθώ βεβαίως ταυτόχρονα και στο ότι αυτός ο Άρης, ο Ποσειδώνας και η Αφροδίτη δημιουργούν ένα τετράγωνο. Άρα έχει τι αυτή η συγκεκριμένη έκλειψη? Έχει λίγο σχέσεις ψευδαισθητικές, λανθασμένες, με περίεργες επιρροές, και θεωρείται ότι είναι μια έκλειψη η οποία πιθανόν να δημιουργήσει κάποιους έρωτες περίεργους. Προφανώς θα επηρεαστείτε πολύ περισσότερο από αυτό οι Κρυοί, Καρκίνοι, Ζυγοί και οι Αιγόκεροι του πρώτου δεκαημέρου, αλλά γενικά θεωρείται μια έκλειψη η οποία ξυπνά κάποια ερωτικά πάθη ή τέλος πάντων κινητοποιεί κάποιες καταστάσεις. Είναι επίσης μια έκλειψη η οποία βγάζει όμως και σημαντικές λύσεις. Δεν γίνεται να μην σταθούμε στο ότι έχουμε τον Ερμή και τον Δία να κάνουν σύνοδο στο ζώδιο του Λέοντα, να κάνουν μια αντίθεση με τον Πλούτονα και ταυτόχρονα βεβαίως αυτό να δημιουργεί και με τον Ουρανό αρκετά θετικές όψεις, όπως επίσης και με τον Ποσειδώνα. Γι' αυτό και αυτή η έκλειψη θεωρείται μια έκλειψη σημαντικών τεχνολογικών εξελίξεων, με πάρα πολύ ευχάριστα γεγονότα, και γενικότερα Ταύροι, Σκορπιοί, Λέοντες, Υδροχόοι και Δίδυμοι, Παρθένοι, Τοξότες και Ιχθύες του πρώτου δεκαημέρου θα πρέπει να περιμένουν σημαντικές αναπτυξιακές επιτυχίες, εξελίξεις και γεγονότα, σαν να υπάρχουν ενδιαφέροντα νέα πράγματα τα οποία σας ολοκληρώνουν και σας βοηθάνε στο να μπορέσετε τελικά να ξεκινήσετε κάτι καινούριο, κάτι πολύ δημιουργικό, κάτι το οποίο μπορεί να περιμένετε εδώ και αρκετό ίσως χρονικό διάστημα. Οπότε υπάρχει αυτή η πληρότητα, αυτή η ολοκλήρωση και αυτή η ευκαιρία στο να μπορέσετε τελικά να επιτύχετε με πράγματα τα οποία περιμένετε καιρό. Να σταθούμε βεβαίως ότι αυτή εδώ η έκλειψη έχει και ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον της κομμάτι. Δώστε μου ένα λεπτό να το δούμε, γιατί και αυτό παίζει με τη σειρά του μία πολύ μεγάλη σημασία, γιατί ακριβώς είναι μία έκλειψη η οποία έχει ένα πολύ μεγάλο βάρος και βάθος. Ωραία, νομίζω το έβαλα σωστά. Okay. Γιατί θέλω να δείτε και την γενέθλιά της έκλειψη, που επίσης παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, γιατί αυτή η έκλειψη, όπως κάθε έκλειψη, έχει και μία, ας το πούμε, γενεθλιακή της δομή, και αυτή η έκλειψη γεννήθηκε με αυτό που λέμε στις 126 κύκλος Άρος, είναι ο 10 South με το σύστημα Brady, και είναι στις 10 Μαρτίου του 1179 με το παλιό όμως σύστημα. Πάμε λίγο να τη δούμε, και αυτή είναι εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Αυτή είναι η ιστορική, θα μπορούσαμε να πούμε, έκλειψη. Είναι η έκλειψη η οποία έχει γεννηθεί το 1179 και συνεχίζει να αναπαράγει τον κύκλο της. Και βλέπουμε ότι ο ήλιος και η σελήνη κάνουν τετράγωνο με τον Κρόνο και τον Πλούτονα, και ο Άρης ταυτόχρονα ενεργοποιεί εδώ όλο αυτό το πολύ βαρύ πλαίσιο, και βέβαια ταυτόχρονα βλέπουμε ότι υπάρχουν και τα θέματα του Χείρονα και του Δία, έχουμε και την Αφροδίτη με τον Άρη. Αυτό τι κάνει? Μας επιβεβαιώνει ότι έχουμε μία πολύ σημαντική
έκλειψη με σχέσεις, αλλά είναι και μία σημαντική έκλειψη η οποία στο διάβατο ιστορικό της προκαλεί σε έναν βαθμό δυστυχώς και απώλειες μεγάλου αριθμού ανθρώπων. Οπότε θα έχουμε δυστυχώς ξανά θέματα πολέμων. Υπάρχουν τα πάθη, υπάρχει η σωτηρία, υπάρχει η λύση, υπάρχει η απελευθέρωση, αλλά υπάρχει και το βάρος και υπάρχει και η δυσκολία στο να μπορέσουμε να νιώσουμε πλήρως καλά. Να θυμάστε τα χρόνια τα οποία συνέβη η συγκεκριμένη έκλειψη στο παρελθόν. Είναι το 2008, το 1990, το 1972, 1954 και 1936. Αυτές ήταν οι ημερομηνίες. Να σας πω και πότε. Το 1936 έγινε 19 Ιουνίου, το 1954 έγινε στις 30 Ιουνίου, το 1972 έγινε στις 10 Ιουλίου, το 1990 έγινε ακριβώς στις 22 Ιουλίου, μετέπειτα το 2008 έγινε την 1η του Αυγούστου και έχουμε τώρα στις 12 Αυγούστου να συμβαίνει ξανά για το 2026. Η επόμενη της θα είναι το 2044 και θα συμβεί στις 23 Αυγούστου και θεωρείται ότι είναι ένα διάστημα που είναι πάρα πολύ, θα μπορούσα να πω, σημαντικό, γιατί δίνει τη δυνατότητα στο να μπορέσουμε να καταλάβουμε σε προηγούμενες ημερομηνίες, πρώτον, αν έχετε γεννηθεί εκεί κοντά. Δεύτερον, αν έχετε κάνει πιθανόν κάποια σημαντικά πράγματα τις ημερομηνίες εκείνες, διότι και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αγαπημένοι κύριε Πάνου, προφανώς η πρόβλεψη που γίνεται από ένα βιντεάκι είναι μία πρόβλεψη η οποία γίνεται από ένα βιντεάκι και πρέπει να κάνετε κάποια πράγματα, να κοιτάτε το χάρτη σας, τον ήλιο σας, τη σελήνη σας, τον οροσκόπο σας και ούτω καθεξής. Χρειάζεται λίγο δουλειά και από εσάς. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Άρα λοιπόν, αν έχει συμβεί κάτι στις προηγούμενες ημερομηνίες και έχετε την ημερομηνία πιθανόν γέννησης ενός ανθρώπου που πιθανόν έχει γεννηθεί σε αυτή την έκλειψη, πιθανόν αυτή η έκλειψη έτσι κι αλλιώς να ενεργοποιήσει πράγματα, γιατί ακριβώς είσαστε συντονισμένοι με το συγκεκριμένο κύκλο. Και βέβαια, επειδή ο κύκλος Σάρος του συγκεκριμένου οροσκοπίου είναι πάνω ακριβώς στον Ιχθύ, όσοι έχετε έτσι κι αλλιώς 24, 25, 26, 27 μοίρες του διδύμου Παρθένου, Τοξότη και Ιχθύ, θα έχετε ενεργοποιήσιμα γεγονότα και πράγματα τα οποία θα πρέπει να μελετήσετε και θα πρέπει να κοιτάξετε. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ακριβώς εκεί είναι και το, θα μπορούσαμε να πούμε, σημαντικό στοιχείο. Το ότι βρισκόμαστε συνδεδεμένοι σε μεγάλους κύκλους, μέσα σε μεγάλους κύκλους, μέσα σε ακόμη μεγαλύτερους κύκλους, και αυτό μπορεί να δηλώνει ακριβώς τη σύζευξή σας με κάτι που δεν το περιμένατε ή δεν το βλέπατε. Και αν έχεις γεννηθεί, Δημητρά μου, τη μέρα της έκλειψης το 1990 π.χ., προφανώς αυτή η έκλειψη σε αφορά και είσαι άμεσα συνδεδεμένη. Ναι, Ευαγγελία, μπορεί να είναι ένα κλείσιμο κύκλων, αλλά μπορεί να είναι κυρίως ένα κλείσιμο κακού κύκλου, γιατί αυτή ακριβώς η έκλειψη κλείνει δύσκολους κύκλους, κλείνει κύκλους οι οποίοι ήταν πάρα πολύ περίεργοι και πάρα πολύ δύσκολοι. Άρα μιλάμε για ένα διάστημα εκλειψιακό που θα είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον κόσμο και θα καταφέρει σε έναν βαθμό να επιτύχει κάποια πράγματα τα οποία περίμενε και εδώ και καιρό. Άρα λοιπόν μιλάμε ξεκάθαρα για μία περίοδο η οποία λειτουργεί απελευθερωτικά, έχει βοηθητικά στοιχεία και κυρίως είναι μία, θα μπορούσαμε να πούμε,
περίοδος την οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να μπορέσετε κυρίως να απελευθερωθείτε από τοξικότητες, από δύσκολους ανθρώπους, από δύσκολες καταστάσεις και ίσως τώρα να είναι η κατάλληλη ώρα και η κατάλληλη στιγμή να διώξετε και ανθρώπους. Και αν έχετε τον οροσκόπο σας πάνω στις μοίρες τις οποίες ανέφερα, να τις ξαναπώ τις μοίρες ακόμη μία φορά για να μπορέσετε να ξέρετε τι γίνεται. Μιλάμε από 17 μέχρι 25 χονδρικά του Ταύρου, Σκορπιού, Λέοντα και Υδροχόου και 5, 6, 7, άντε 8 μοίρες του Κρυού, Καρκίνου, Ζυγού και Αιγόκερο. Εκεί ακριβώς επηρεάζεστε και περισσότερο και θα πρέπει να δώσετε λίγο περισσότερο προσοχή. Η αλήθεια είναι ότι μιλάμε για μία, θα μπορούσαμε να πούμε, ιδιαίτερα έτσι αποκαλυπτική κατάσταση, η οποία έρχεται να μας πει ότι τελειώνουν τα δύσκολα και ότι υπάρχουν επιτέλους σημαντικές προοπτικές και ευκαιρίες για να κάνουμε καινούργια πράγματα στη ζωή μας. Να δείξουμε λίγο εδώ όμως και το πολύ σημαντικό κομμάτι. Δώστε μου ένα λεπτό. Γιατί αυτή η έκλειψη επηρεάζει πάρα πολύ την Ευρώπη. Και έχουμε Έλληνες που μένουν στην Ευρώπη. Οπότε να πάμε λίγο εδώ να το δούμε. Οπότε όσοι έχετε γεννηθεί στην Ευρώπη, έτσι κι αλλιώς επηρεαζόμαστε, αλλά άμα μένετε και πάνω σε αυτή τη γραμμή, που δεν γίνεται να μένετε πάνω σε αυτή τη γραμμή, μόνο η Ισπανία βασικά είναι που επηρεάζεται και η Ισλανδία, αλλά άμα κάποιος άνθρωπος έμενε Ελλάδα ή Κύπρο και τώρα έχει μετακομίσει στην Ισπανία και στην Ισλανδία, προφανώς να ξέρετε ότι η γραμμή της έκλειψης σας επηρεάζει 100% και ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή πάνω σας αυτό που λέμε η πολύ αυτή σημαντική επιρροή. Οπότε ειδικά οι Έλληνες που έχετε μετακομίσει, και προσέξτε το αυτό τώρα, θα σας κάνω τη ζωή λίγο πιο δύσκολη. Αν έχετε μετακομίσει στην Ισπανία ή στην Ισλανδία και ο οροσκόπος σας ή το μεσουράνημά σας έχει πάει πάνω σε αυτές τις μοίρες, προφανώς και υπάρχει πρόβλημα. Οπότε και θα πρέπει να κοιτάξετε λίγο εδώ πέρα τι συμβαίνει, γιατί ακριβώς η επιρροή είναι πολυδιάστατη. Και όσοι μένετε εδώ Ισπανία, Βόρεια Πορτογαλία, Νότια Γαλλία, κοντά στα Πυρηναία και προφανώς στην Ισλανδία, αυτή τώρα αν κάποιος μένει στην Γρυλανδία, τι να πω, μπράβο σας, συγχαρητήρια, στείλτε μας ακριβώς. Τις ανέφερα, θα τις ακούσει στην αρχή οι αγαπημένοι τις μοίρες, τις είπα και 2 φορές μάλιστα. Οπότε εδώ ακριβώς βλέπουμε το ταξίδι της έκλειψης, όπου εδώ θα είναι και ακριβής, δηλαδή προβλέπεται να σκοτεινιάσει πλήρως ο ηλιακός δίσκος. Αν λοιπόν είστε εκεί πάνω, να ξέρετε ότι οπωσδήποτε η ζωή σας θα είναι πολύ πιο έντονη, γιατί στο πέρασμα της έκλειψης πάντα η επιρροή είναι μεγαλύτερη και πολύ πιο έντονη. Άρα έχουμε αυτή την έκλειψη, η οποία μας λέει ότι είναι καιρός για νέα πράγματα, καιρός για νέα γεγονότα, καιρός για νέες προοπτικές και επιφέρει μέσα της και το πλαίσιο της ελπίδας. Και είμαστε πολύ ευτυχισμένοι, γιατί είναι η πρώτη καλή έκλειψη που πέφτει πάνω σε καλοκαιρινούς μήνες, τουλάχιστον για την προσωπική ζωή, γιατί για εγκόσμια θα σας μαυρίσω την ψυχή και δεν θέλω να σας κάνω κάτι τέτοιο. Αλλά τουλάχιστον επί των προσωπικών θεμάτων θεωρείται μια μοναδική έκλειψη, μια ευκαιρία για αρκετό κόσμο για να μπορέσει να κάνει τελικά αυτό που λέμε ένα καινούριο ξεκίνημα, να μπορέσετε κυρίως, να πω ότι αυτή η έκλειψη περισσότερο ευνοεί αυτό που λέμε την δυνατότητα για τον κόσμο να πάρει αυτό που λέμε τα πάνω του, να μπορέσει να ισορροπήσει, να μπορέσει να νιώσει λίγο καλύτερα, να λύσει κάποια θέματα τα οποία μπορεί να είχε βάλει στο μυαλό του,
η έκλειψη απαιτείται το 8 να ήταν ορατή, γιατί περνούσε από Κίνα και Σιβηρία. Εκτός αν μου έκανες μπάνιο άριμο στα βόρεια της Σιβηρίας, στο βόρειο παγωμένο ωκεανό. Δεν παίζει όμως ιδάλλως, γιατί δεν ήταν η έκλειψη ορατή το 2008 στην Ελλάδα, του Αυγούστου η έκλειψη. Τώρα δεν ξέρω αν λες, αν ήσουν παραλία 7 Φεβρουαρίου του 8, αλλά και 7 Φεβρουαρίου του 8 η έκλειψη ήταν πάλι ανάμεσα σε Αργεντινή και Αυστραλία πάνω σε ωκεανό. Μόνο οι πιγκουίνοι την είδανε στην Ανταρκτική. Οπότε ούτε το 8 αποκλείεται να είδες έκλειψη στην Ελλάδα. Λοιπόν, άρα πρακτικά μιλάμε για μια έκλειψη η οποία μπορεί να βοηθήσει τον κόσμο στο να μπορέσει να απελευθερωθεί, να βρει λύσεις, να μπορέσει να ξεκινήσει ίσως κάτι καινούριο, κυρίως να κλείσει κάτι σάπιο, κάτι βρώμικο, κάτι προβληματικό, κάτι που σας ενόχλησε. Όσοι είσαστε της καρμικής αστρολογίας, είναι μια έκλειψη η οποία καθαρίζει κάρμα και επιτρέπει στον κόσμο να μπορέσει να κάνει ένα νέο ξεκίνημα. Η ερμηνεία της έκλειψης καθεαυτή είναι ότι ξεπλήρωσες το χρέος σου και μπορείς πια να προχωρήσεις, άμα το πάμε στο καρμικό κομμάτι. Άμα το πάρουμε απλά όμως σε ένα πλαίσιο γεγονότων, είναι η έκλειψη, παιδιά, που θα σας πει ότι τέλειωσαν τα βάσανα, ότι ζεις πιθανόν σε έναν βούρκο και τώρα έχεις επιτέλους την δυνατότητα να κάνεις αυτό που λέμε ένα νέο ξεκίνημα, να μπορέσεις να δραστηριοποιηθείς, να μπορέσεις να βρεις επιτέλους φως στο τούνελ, γιατί αρκετός κόσμος βρέθηκε σε αδιέξοδά του, ταλαιπωρήθηκε, πιέστηκε, ένιωσε περίεργα, αγχώθηκε και τώρα έρχεται αυτό που λέμε το χτύπημα του χρόνου και σου λέει ότι ναι, ταλαιπωρήθηκες, πέρασες δύσκολα, και ίσως να ήταν και τώρα η περίοδος κατάλληλη αυτό το καλοκαίρι για αρκετούς από εσάς για να πείτε και ένα τέλος σε μια κατάσταση τοξικότητας, δυσκολιών, ανατροπών, περίεργων καταστάσεων, σαν να νιώθετε επιτέλους ότι κάτι αρχίζει και λειτουργεί υπέρ σας, κάτι αρχίζει και λειτουργεί και έχετε την δυνατότητα να μπορέσετε να πάρετε τα πάνω σας. Βεβαίως, όπως πάντα, επειδή στο εγκόσμιο, ξαναλέω, είναι τελείως διαφορετική ιστορία και έχουμε δει ξεκάθαρα πόσο έχουμε πέσει μέσα επακριβώς όλο το story το οποίο συζητάμε για τα εγκόσμια. Μην περιμένετε καμία σοβαρή επίλυση σε γεγονότα ή καταστάσεις, γιατί ακριβώς τα πράγματα φαίνεται ότι θα είναι πολύ δύσκολα και δυστυχώς και με την Αμερική θα είναι λίγο πιο έντονα. Είναι μια δύσκολη κατάσταση. Μερικοί εντωμεταξύ πάντα με συγκλονίζεται. Έχουμε εδώ την White Dove 69-1. Αυτά είναι. Λοιπόν, και λέει αυτή η έκλειψη γίνεται πάνω στα γενέθλιά μου. Να αρχίζω να κλαίω από τώρα. Εγώ τι λέω εδώ και 34 λεπτά και 0,4 δευτερόλεπτα. Τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτή τη ζωή. Σε ποιο παράλληλο σύμπαν βρίσκεται το White Dove 69. 1. Και δεν έχει ακούσει εδώ και 34 λεπτά που μου έχει φύγει η γλώσσα ότι δεν είναι μια κακή έκλειψη. Τι χρειάζεται να κάνω για να μπορέσει η White Dove 69. 1. Για να καταλάβει ότι δεν είναι μια κακή έκλειψη και ότι είναι μια χαρά. Πείτε μου, έχω κάποιο πρόβλημα στην ανάπτυξη τη γλωσσική, τι κάνω λάθος, ποιο μοιραίο καρμικό πράγμα πληρώνει αυτό το κορμί, το αδύνατο επιτέλους γιατί έχασα κιλά. What happens? Λοιπόν, άρα είναι μία λοιπόν έτσι, να το ζωγραφίσω. Θα το ζωγραφίσω, Πάρη μου. Θα το ζωγραφίσω και θα πω και ένα τραγούδι και θα πω και ένα ποίημα, μη σας πω κιόλας. Μπας και βγει η άκρη. Λοιπόν, αλλά ναι. Ευχαριστώ, Pink Jink μου, γιατί εντάξει. Τώρα,
αστρολόγος και ψυχολόγος έχω σπουδάσει. Πες τα ελληνικά μου, μπορεί να είναι και τα καλύτερα, αλλά τι κάνω λάθος, πείτε μου. Λοιπόν, άρα λοιπόν είναι μια ωραία έκλειψη. Ίσα ίσα περιμένουμε ωραία πράγματα, ευχάριστα πράγματα, να ανανεωθούμε, να νιώσουμε καλύτερα, και βέβαια θεωρείται ότι είναι και μια έκλειψη η οποία παίρνει και γκομενάκι, παιδιά. Αυτό πρέπει να το σταθούμε να το συζητήσουμε, γιατί τελευταία φορά που έπαιξε γκομενάκι καλό καλοκαίρι πρέπει να ήμουνα 2006. Πόσο ήμουνα το 2006? Το 2006 ήμουν 24. Ωραία. Από 24 ετών αυτός ο κόσμος, αυτή η χώρα γκομενουάζ έκλειψη καλοκαιριάτικο, η οποία να είναι ερωτικά παθιάρα και ντισαρόν οριτζινάλε, με Παρίσια, Βερολίνα και όλη τι θέλετε, ρομαντικό, άγριο, με χειροπέδα, με κρίνο, δεν ξέρω τι, είναι η πρώτη έκλειψη. Δεν έχει ξανάρθει. Μέχρι στιγμής όλες οι εκλήψεις είχαν σεξουαλικές διαθέσεις, αλλά άλλου είδους. Το καταλάβαμε, το είδαμε, το νιώσαμε. Τώρα όμως είναι η πρώτη φορά που αυτή η έκλειψη έχει επιτέλους αυτό που λέμε την δυνατότητα να πάρει επιτέλους και λίγο το ελληνικό καλοκαίρι τα πάνω του, να πιαστεί λίγο μπουτάκι, να υπάρχει, να σας πιάσει και λίγο την πλατούλα, να σας τη χαϊδέψει, να έρθει ο άλλος, ο ηλιοκαμένος, να σου πιάσει την πλάτη κατά λάθος, να σου ανοίξει το, δεν λέγεται σουτιέν, πώς λέγεται το πάνω μέρος από το μπικίνι, παιδιά? Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ αυτό. Σουτιέν θαλάσσης, πώς το λέτε? Για δώστε μου λίγο ενημέρωση να πάρω ρυθμό. Πώς λέγεται το σουτιέν του μπάνιου για τις γυναίκες? Συγγνώμη τώρα, δηλαδή η άλλη που έβαζε αυτό το πράγμα το 60 έλεγε έλα να με λείψεις και βάλε και κάτω από το top. Στιθόδεσμο, αποκλείται να τον λέγανε. Στιθόδεσμο, καλοκαιρινό στιθόδεσμο, μάλιστα. Τέλος πάντων, θα πεις εκεί, τόπλες νομίζω είναι αυτό που το έχουν βγάλει. Δεν είναι, δηλαδή προσέξτε αυτό. Μην πάτε τόπλες παραλία και ναι, μόνο στη γυμνιστών πήγαινε τόπλες. Το πάκι λοιπόν, μάλιστα, απλά το πάνω μέρος του μαγιό. Ξενέρωσα τώρα. Θα πρέπει να βρούμε μία άλλη λέξη για το πάνω μέρος της γυναίκας. Λοιπόν, δεν αντέχω. Δεν μπορώ αυτές. Μπουστάκι, το μπουστάκι νομίζω πιάνει λίγο μεγαλύτερο χώρο, λέει ο ειδικός τώρα. Αλλά επειδή η αδελφή μου έβαζε πολύ μπουστάκι μικρή, η σκορπίνα, η παθιάρα, σκορπιός με οροσκόπο δίδυμο, το μπουστάκι νομίζω σας πιάνει λίγο παραπάνω μέγεθος. Δεν είναι μπουστάκι. Εγώ μιλάω για το σουτιέν όπως το βάζετε οι γυναίκες, αλλά καλοκαιρινό για να μπει στη θάλασσα. Δεν είναι αυτό μπουστάκι, με τρελαίνετε τώρα. Δεν είναι μπουστάκι. Λοιπόν, μπικίνι top είναι ο διεθνής όρος. Οκ. Θα πείτε λοιπόν στον καυτό ηλιοκαμένο γλυκούλι, πρόσεξέ μου το μπικίνι top λοιπόν, και θα σας αλείψει και θα σας κάνει ό,τι είναι να κάνει και θα περάσετε πάρα πολύ ωραία. Και αυτό ακριβώς είναι η σωστή, η ορθόδοξη, η δουλειά την οποία χρειάζεται να κάνετε, διότι ακριβώς εκεί παίζει να γίνει η δουλειά και πραγματικά μέσα στον Αύγουστο πέφτει πάρα πολύ ωραίο το κομμάτι του ερωτισμού, έχει μια πολύ δυναμική για σχέσεις. Η αλήθεια είναι ότι όπως καταλαβαίνετε, επειδή θα υπάρξει ένας γενικότερος οργασμός και μια έντονη αναπαραγωγική διαδικασία, από όλους αυτούς θα πρέπει να καταλάβουμε ότι θα υπάρξει και από όλες αυτές, για να μην είμαστε σεξιστέ και ρατσιστέ, θα είναι και κάποιοι οι οποίοι θα είναι τρελά κουνάβια. Με δεδομένο τον Ποσειδώνα θα σου έρχεται και θα σου λέει και είμαι πληγωμένος και νιώθω, βάζει ο άντρας ξένια μπικίνι από πάνω, Χριστός και Παναγία, που έχεις πάει κοπέλα μου? Δηλαδή έκανε το σταυρό μου. Πού είδες ξένια μου εσύ άντρα να φοράει μπικίνι top?
και δεν το έχω δει εγώ τόσα χρόνια σε παραλία. Σε ποια σκοτεινή παραλία κυκλοφορείς και έχεις δει μπικίνι top να βάζει άντρας? Πού κυκλοφορώ, ποιοι με βλέπετε, τι συμβαίνει σε αυτή την εκπομπή σήμερα? Λοιπόν, στη Θόδεσμο δεν θα το πείτε, παιδιά, γιατί στη Θόδεσμο είναι το σουτιέν το οποίο βάζει γυναίκα κανονικά. Δεν είναι το... Δεν θυμάμαι στη Μύκονο, Απόστολε, να βάζαν οι άντρες bikini top. Δεν ξέρω εσύ σε ποια παραλία στη Μύκονο πήγες, επειδή έχω πάει και ένα super paradise όταν ακόμη ήμουν 25 χρονών. Bikini top εγώ άντρα δεν είδα να έχει. Αλλά ναι, ας επιστρέψουμε στην πρόβλεψη. Έχουμε λοιπόν μπροστά μας πολύ έντονο το ερωτικό το πλαίσιο, να μου βγείτε έτσι να κάνετε μία καινούργια γνωριμία, μία καινούργια σχέση, κάτι πολύ ιδιαίτερο. Θα έχετε βέβαια ταυτόχρονα και το μάτι σας ανοιχτό, κρυή, καρκίνη, ζυγή και εγώ κύριε του πρώτου δεκαημέρου, όπως καταλαβαίνετε, μαζί με τις ερωτικές γνωριμίες, γεμάτο πάθος, σεξ, μπουζούκια και ανατροπές, θα σας πέσει και λίγο περίεργος. Είμαι μόνος μου, η γυναίκα μου είναι πολύ κακός άνθρωπος. Ας τον κόσμο να βάφετε κι εσύ. Τι σε πειράζει άμα βάφονται οι άντρες στο TikTok? Εσένα βάφει, χριστιανοί μου, αρχίσατε τώρα να μου βγάλετε τα... Άμα θέλετε να βάφετε, ας βάφετε. Εγώ λέω απλά ότι δεν έχω δει άντρα με bikini top σε καμία παραλία, και το είπε εδώ οι φίλοι μας. Λοιπόν, και έχουμε και τον άντρα που θα σας πει, λοιπόν, είμαι μόνος και η γυναίκα μου με ταλαιπωρεί και είναι μία bitch, γιατί έχουμε πια και ξενόγλωση εκπαίδευση, λοιπόν, και με έχει κακοποιήσει και εγώ περιμένω μια γυναίκα σαν και εσένα για να νιώσω επιτέλους ευτυχισμένος, και που είδα τα ματάκια σου έκλαψα, και θα αρχίσει και αυτά τα συχαμένα, τα μορουλίνη, καλολίνη και κάτι τέτοια, και εσείς παθαίνετε κάτι εγκεφαλικά συνήθως οι γυναίκες με κάτι τέτοιους, συγκλονίζετε, το είναι σας, και δεν ξέρω τι γίνεται. Λοιπόν, και καταλαβαίνετε εκεί τι έχει να γίνει. Καλοκαιρινοί έρωτες και ούτω καθεξής. Και βέβαια εκεί έχει να πέσει το δούλεμα του αιώνα. Οπότε καταλαβαίνετε, κρυή, καρκίνη, ζυγή και εγώ, κύριε, σας παρακαλώ, του πρώτου δεκαημέρου να μου είστε λίγο πιο προσεκτικοί στον τρόπο με τον οποίο κινείστε, να μην κάνετε και κανένα λάθος. Και εκεί το δάκρυ κορόμιλο και πόσο παραιτημένος είναι, και τα 5 παιδιά που έχει κανένα δεν τον αγαπά. Γιατί και τα 5 παιδιά που έχει δεν τον αγαπάνε? Δεν σκέφτεσαι, δεν το βλέπεις τι γίνεται? Λοιπόν, πάρε μία ενημέρωση από το σύμπαν, και βέβαια το ίδιο μπορεί να γίνει και το αντίθετο. Μιλάμε μόνο για τους άντρες, οπότε θέλω να μου είσαστε λίγο πιο έτσι προσεκτικοί σε αυτά τα κομμάτια, γιατί η παπάντζα έχει πιάσει πολύ κόκκινο τώρα με τον Ποσειδώνα και θα κάνει και τετράγωνο με τον Άρη και με την Αφροδίτη. Εν τω μεταξύ, στα ραντεβού μου όλοι είναι έτοιμοι να χωρίσουν. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Αυτό τώρα το έχω δει. Ειδικά την Παρασκευή που έκανα 5 ραντεβού, γιατί έπρεπε να καλύψω κάποια ραντεβού που δεν είχα ολοκληρώσει. Όλοι τώρα χωρίζουν. Δεν έχουν μιλήσει καν σε δικηγόρο, αλλά τώρα όλοι χωρίζουν, ρε παιδί μου. Είναι φοβερό αυτό. Γυναίκες, άντρες. Μου ήρθε ένας άντρας, γλυκούλης κι αυτός, υπομονετικός. Ο άνθρωπος έχει χωρίσει εδώ και 10 χρόνια. Γνώρισε μία, του λέει ότι είναι χάλια αυτό, δεν μπορεί όμως ακόμη να χωρίσει. Τα έχουν 7 χρόνια ήδη, γιατί περιμένει κάτι, δεν ξέρουμε τι. Και περιμένει. Και περιμένει αυτό. Περιμένετε στο ακουστικό σας. Όχι πως δεν υπάρχουν άνθρωποι που όντως χωρίζουν από το γάμο τους για να πάνε σε μία καινούρια σχέση, αλλά καταλαβαίνετε ότι είναι ζήτημα λότο. Το 90% δεν χωρίζει ποτέ. Έχω όμως τύχει, αλήθεια να λέγεται, και ανθρώπους οι οποίοι όχι μόνο χωρίζονται, αλλά κάνουν κι άλλα. Και εδώ λέει σωστά, να την πούμε τη σωστή την κουβέντα, η Αγγελική, η Ντάικου μάλλον. Εν τω μεταξύ ο ανάδρομος Ερμής μας έχει ξεσκίσει τις αβαρίες της λάβης στο κυκλίδωμα. Και υπάρχει πάρα πολύ και το κομμάτι της επανασύνδεσης. Τώρα με τον Ερμή ανάδρομο όλοι επανασυνδέθηκαν.
Θα τα πούμε στην δεύτερη έκλειψη, τη σεληνιακή. Τώρα θα περάσουμε καλά. Όταν θα χτυπήσει ο Χάρης στην πόρτα τέλος Αυγούστου και θα δοθεί ο λογαριασμός, εκεί να δείτε τι έχει να γίνει με τις επανασυνδέσεις τις οποίες παίζουν. Αλλά είναι μια ιστορία τέλος πάντων. Τώρα όμως εδώ αυτή η ηλιακή έκλειψη είναι ό,τι πρέπει, είναι καταπληκτική, δίνει πάθη, δίνει έρωτες, δίνει μπουζούκι, δίνει και σεξουαλικό, δίνει απ' όλα, χαρείτε το. Προφανώς υπάρχουν κάποια ζώδια, θα πούμε μετέπειτα τα δεκαήμερα, τα οποία επηρεάζονται περισσότερο και μπορούν να έχουν κάποιες έτσι δυνατότητες και επιτυχίες, και εκεί το βλέπετε. Λοιπόν, οι άντρες λέει δύσκολα χωρίζουν. Δεν είναι θέμα άντρα ή γυναίκα, παιδιά. Έχω δει και τα πάντα. Σκεφτείτε ότι δουλεύω και κάνω ραντεβού από το 2003. Άρα πόσα χρόνια κάνω ραντεβού? 23 χρόνια τώρα κάνω ραντεβού. Και βάλτε ότι κάθε μέρα είναι 4-5 ραντεβού, τα τελευταία 15 χρόνια που είμαι και σχετικά πιο γνωστός. Όλα τα φύλλα, παιδιά, μην τρελαίνεστε από παντού. Η Όλγα, η πονεμένη, ρωτάει, για οικονομικά δεν δίνει κάτι αυτή η έκλειψη? Δίνει, αλλά δίνει για όσους είναι γεννημένοι κρυοί, καρκίνοι, ζυγοί και εγώκεροι, βασικά τα 4 ζώδια τα παρομητικά, οι κρυοί, καρκίνοι, ζυγοί και οι εγώκεροι, και οι ταύροι, οι σκορπιοί, οι λέοντες και οι υδροχόοι του πρώτου δεκαημέρου είναι τα ζώδια τα οποία προβλέπεται να έχουν μια σημαντική εξέλιξη και προβλέπεται να υπάρχει επιτυχία. Απόστολε, δύσκολα να με παρακολουθείς από το 2004, γιατί το 2004 δεν έκανα εκπομπές. Η πρώτη μου εκπομπή έγινε το 2011, ναι, και το πρώτο μου άρθρο βγήκε το 5. Το πρώτο μου άρθρο βγήκε Φεβρουάριο του 5. Αλλά το 3 και το 4 αποκλείεται, Απόστολε, να με παρακολουθείς, γιατί απλά είχα ξεκινήσει ραντεβού, δεν είχα δημόσιο λόγο. Άρα δεν με παρακολουθείς από το 4. Λοιπόν, οπότε πρακτικά εδώ πέρα, κρυοί, καρκίνοι, ζυγοί και εγώκεροι, λοιπόν, μπορείτε να περιμένετε μια βελτίωση στα οικονομικά σας. Ακόμη καλύτερα και το πρώτο δεκαήμερο του πρώτου δεκαημέρου, και βέβαια ταυτόχρονα είναι και μία περίοδος πάρα πολύ για το πρώτο δεκαήμερο του Ταύρου, Σκορπιού, του Λέοντα και του Υδροχόου, που ευνοείστε για χρήματα, για επενδύσεις, για δουλειές. Εσείς πρέπει οπωσδήποτε να τολμήσετε να κάνετε ένα καινούριο βήμα. Αν είσαστε πρώτο δεκαήμερο του Ταύρου, Σκορπιού, Λέοντα και Υδροχόου, πραγματικά θα μπορέσετε να κάνετε κάτι καινούριο, και είναι ίσως, θα μπορούσαμε να πούμε, και η περίοδος η οποία θα σας κάνει να γεμίσει λίγο περισσότερο η ζωή σας με πολύ πιο ευχάριστα πράγματα. Πάντα ο οροσκόπος παίζει περισσότερο ρόλο. Δεν ξέρω τι να κάνω με αυτή τη δήλωση με τον οροσκόπο. Θα το βάλω πάνω από το κεφάλι μου. Πάντα παρακολουθούμε και τον οροσκόπο. Ο οροσκόπος είναι το πιο σημαντικό. Δεν ξέρω τι θα κάνω με αυτό. Θα σκεφτώ. Πρέπει να βρω μια λύση. Εδώ θα γράψω ότι πάντα κοιτάμε τον οροσκόπο. Εδώ θα γράψω ότι αν είσαστε μέρα πρώτα τον ήλιο, αν είσαστε νύχτα πρώτα τη σελήνη. Εδώ πιο κάτω θα γράψω τι παίζει με τους υπόλοιπους πλανήτες και θα με ρωτάτε πάλι, να το ξέρετε αυτό. Δηλαδή δεν παίζει. Δηλαδή πάλι θα γίνει η ερώτηση. Λοιπόν, και θέλω να σας πω κι άλλα, καταλάβατε τώρα. Λοιπόν, τώρα εγώ θέλω να σας πω κι άλλα. Πού να σας τα πω, θα με κυνηγάτε. Εγώ θα το πω. Λοιπόν, όσοι έχετε γεννηθεί πάνω στην έκλειψη, αλλά όποιος καταλαβαίνει, καταλαβαίνει, στην πέμπτη αρμονική η έκλειψη σας επηρεάζει
τα φώτα, είναι σίγουρο ότι μιλάμε για έναν καινούριο έρωτα και μια καινούρια σχέση. Πρέπει όμως να ψάξετε να δείτε εάν αυτή η έκλειψη σας πέφτει πάνω σε προσωπικό πλανήτη, πάνω στην πέμπτη σας αρμονική. Εάν συμβαίνει κάτι τέτοιο, αυτό δηλώνει σχέση. Τώρα είμαι σίγουρος, θα με ρωτήσετε τι είναι η πέμπτη αρμονική. Όποιοι καταλάβατε, αλλά προφανώς οι σωστές οι προβλέψεις θέλουν πιο αναβαθμισμένα εργαλεία, αλλά δεν μπορώ να μην το πω, γιατί πρέπει να με ξέρει ο κόσμος. Και μέσα λοιπόν στο επόμενο... Όχι, δεν είμαι ζυγός, Ειρήνη μου, αν και έχω Άρη Κρονοπλούτονα στο ζυγό. Είμαι δίδυμος, με οροσκόπο δίδυμο και με σελήνη στην Παρθένο. Γιατί μπορώ αυτό. Εγώ κάτι άμμου, γι' αυτό δεν ήθελα να το πω, αλλά δεν μπορώ να αφήσω την πληροφορία στον κόσμο. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Αν στην πέμπτη αρμονική σας ενεργοποιείτε το κομμάτι ήλιου σελήνης της έκλειψης αυτής, μιλάμε για σίγουρη σχέση. Είναι δεδομένο. Και είναι βέβαια και μία, θα μπορούσαμε να πούμε, έκλειψη η οποία δίνει και πάρα πολλά χαμόγελα στον κόσμο, δηλαδή κοινωνικοποίηση, καινούργιες παρέες, καινούργιες φιλίες, νέες επαφές, σαν να υπάρχει μία άνοιξη στη ζωή μας, υπάρχει μία καινούργια δυνατότητα για να πετύχουμε, να ολοκληρώσουμε, να εξελιχθούμε. Έρχονται Τζότζια, καινούργιες εκπομπές με μικρά μαθήματα αστρολογίας. Και το Σεπτέμβριο έρχονται και καινούρια μαθήματα αστρολογίας, τα οποία θα σας συγκλονίσουν και στο Ινστιτούτο. Σας έχω πολλά πράγματα το Σεπτέμβριο. Θα κρατηθώ αν και δίδυμος, με οροσκόπο δίδυμο, γιατί δεν το βουλώνουμε ποτέ ως ζώδιο. Το τι σας έχω ως σχολεία από το Σεπτέμβριο και μετά. Όσοι θέλετε να ξεκινήσετε μαθήματα, επικοινωνήστε τέλη Οκτώβριο, αρχές Σεπτέμβρη. Τώρα μην επικοινωνήσετε. Τέλη Οκτώβριο, τέλη Αυγούστου, αρχές Σεπτέμβρη. Έχω φοβερά πράγματα ετοιμάσει. Αλλά θα καταπιεστώ ως δίδυμος με δίδυμος. Δεν θα μιλήσω. Και θα δούμε. Γιατί με τρώει και εμένα. Λοιπόν, το κομμάτι. Άρα λοιπόν πραγματικά μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα προβλέπεται να είναι μία... γιατί βρε Μαρία, λέει η Μαρία Χαραλαμποπούλου, είστε ο μόνος δίδυμος που αγαπώ. Ξέρεις πόσο πονεμένο ζώδιο μωρέ είναι και τα διδυμάκια. Ξέρεις τι είναι να ξυπνάς το πρωί και να μην ξέρεις αν θες να πας δεξιά αριστερά. Δώστε τους λίγο αγάπη. Λοιπόν, γιατί όχι. Ναι. Διαδικτυακά είναι αγαπημένοι κυρίως. Πια κανείς δεν θέλει από κοντά. Κανείς δεν θέλει να μου δώσει αγάπη και αγκαλιά. Όλοι μέσα στο ίντερνετ είσαστε, κάνετε μαθήματα. Εγώ σας θέλω και από κοντά, αλλά μπορείτε και ιντερνετικά. Έτσι λοιπόν βρισκόμαστε σε μια καταπληκτική περίοδο, γιατί βοηθάει και το οικονομικό και το επαγγελματικό, και είναι, και θα μπορούσαμε να πούμε, και μια περίοδος η οποία δίνει την αίσθηση μιας πληρότητας, μιας αγάπης, μιας κατανόησης, μιας ευτυχίας. Είναι μια έκλειψη η οποία δίνει καινούργιες προοπτικές στον κόσμο και διευκολύνει, θα μπορούσαμε να πούμε, και αρκετό κόσμο στο να πετύχει πράγματα. Προφανώς εδώ έχουμε και, όπως είπαμε, αυτόν τον Άρη και αυτόν τον Πλούτονα να είναι εκτός ορίων. Το ότι ο Άρης και ο Πλούτονας είναι εκτός ορίων είναι ένα βασικό δείγμα πολλών θεμάτων βίας, και στεναχωριέμαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί δυστυχώς είναι κάτι το οποίο υπάρχει πάρα πολύ έντονο. Θέλει λίγο εκεί προσοχή, γιατί θα υπάρξει πολύ έντονος πόνος και πολύ έντονη θλίψη επίσης. Μιλάμε για πολύ δύσκολα πράγματα εκεί. Δηλαδή η ψυχή μας θα μαυρίσει πάλι με τα παγκόσμια γεγονότα. Τέλος πάντων. Να σταθούμε επίσης ότι η συγκεκριμένη έκλειψη έχει και μια φανταστική ευκαιρία για να κάνουμε αυτό που λέμε την υπέρβαση και να διώξουμε από πάνω μας δύσκολους ή τοξικούς ανθρώπους που επίσης μπορεί να μας έχουν ταλαιπωρήσει, να μας έχουν κουράσει, και να μπορέσουμε τελικά να έρθουμε πιο κοντά
σε αυτό που πραγματικά θέλουμε, να έρθουμε πιο κοντά στην ψυχή μας, στο είναι μας και να κάνουμε αυτό που λέμε την ολοκλήρωση. Να ολοκληρώσουμε κάτι το οποίο περιμέναμε τελικά εδώ και καιρό. Και ίσως και να πούμε ότι είναι και μία έκλειψη η οποία και λόγω των απλανών, να το πούμε και αυτό, που παίζει και αυτό σε ένα βαθμό το ρόλο του, ο Κρόνος είναι πάνω στον Άλφεραντζ και ταυτόχρονα βλέπουμε ότι υπάρχουν και έντονα μεσοδιαστήματα. Το μεσοδιάστημα του ουρανού Πλούτων είναι πάρα πολύ δυνατό. Μιλάμε κυρίως για μία έκλειψη απελευθέρωσης. Δεν είναι αποκαλύψεις και απελευθέρωση. Ότι έχουμε πια την δυνατότητα να δούμε τα πράγματα δημιουργικά, με καινούριο τρόπο, με ελπίδα, με δημιουργικότητα και τελικά να αγγίξουμε αυτό που λέμε το βαθύ θέλω μας, να καλύψουμε το βαθύ κενό μας και να μπορέσουμε να συνυπάρξουμε με άλλους ανθρώπους. Και αυτό είναι προφανώς ένα διάστημα το οποίο θα μας κινητοποιήσει ιδιαίτερα το επόμενο διάστημα. Ρωτάει η Εύα, οι εκλήψεις ακουμπούν πάνω στους δεσμούς, θα δούμε γεγονότα. Ναι, κάποιες εκλήψεις όταν πέφτουν πάνω στο βόρειο ή νότιο δεσμό σας μπορεί να βγάλουν γεγονότα ή μπορεί αυτή η έκλειψη να ολοκληρώσει μία μετάβαση σε γεγονότα που έχουν γίνει και έτσι πια να κλείσει αυτή η υπόθεση και να ελευθερωθείτε. Γιατί έχει πολύ βαθιά αίσθηση απελευθέρωσης, ελευθερίας, να νιώσουμε καλά, να αισθανθούμε καλά, να έρθουμε σε επαφή με τους άλλους, να μπορέσουν και οι άλλοι να μας αγκαλιάσουν, να μας δείξουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Γι' αυτό και θεωρώ ότι είναι μια έκλειψη τόσο λυτρωτική, τόσο υπέροχη, τόσο δημιουργική και βέβαια δημιουργείται και ένα μυστικό τετράπλευρο. Έχουμε, ναι βέβαια ισχύει ο κανόνας των 5 μοιρών, έχουμε τον Πλούτονα με τον Ποσειδώνα, με τον Ερμή και με την Αφροδίτη, αυτό το μυστικό τετράπλευρο να ενεργοποιείται, το οποίο ακριβώς το μυστικό τετράπλευρο δεν είναι άλλο από μία μοναδική ευκαιρία στο να μπορέσει να υπάρξει αυτό που λέμε η κατάλληλη ώρα και η κατάλληλη στιγμή με ένα μυστικιστικό τρόπο, με ένα μεταφυσικό τρόπο να νιώσουμε καλά και να μπορέσουμε να απελευθερωθούμε. Γιατί δημιουργείται, όπως καταλαβαίνετε, αυτό το σημαντικό πλαίσιο και όλο αυτό ενεργοποιείται από τον ουρανό. Δηλαδή σκεφτείτε ότι ο ουρανός κάνει αυτό το κομμάτι. Δώστε μου ένα λεπτό να σας το δείξω. Νομίζω ότι θα σας βοηθήσει αρκετά. Πρέπει να κρατήσω τον Ερμή, τον Πλούτονα, τον... Για δώστε μου ένα λεπτό. Ελπίζω να το φτιάξα σωστά. Έφαγα τον Πλούτονα τελικά. Μισό λεπτό. Ωραία, πάμε να το δείτε κι εσείς για να καταλάβετε τι εννοώ. Share screen. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι δημιουργείται αυτό το μυστικό τετράπλευρο. Ο Πλούτονας με τον Ερμή, Αφροδίτη με τον Ποσειδώνα. Αυτό είναι ένα πολύ ισχυρό σχήμα γιατί συμμετέχουν και εξωτερικοί πλανήτες και εσωτερικοί πλανήτες. Οπότε υπάρχουν ταυτόχρονα πολλαπλές δυναμικές. Και αν προσθέσω τώρα και βάλω το Δία που είναι δίπλα στον Ερμή και βάλω και τον ουρανό, βλέπουμε ότι ο ουρανός στη συγκεκριμένη περίπτωση ενεργοποιεί τα πάντα με εξάγωνα και με τρίγωνα. Αυτό είναι ένας πανίσχυρος σχηματισμός, ο οποίος δίνει τη δυνατότητα στο να μπορέσουν αρκετός κόσμος να πάρει τα πάνω του και έτσι υπολογίζω ότι με αυτό το μυστικό τετράπλευρο το οποίο δημιουργεί αυτή την τριγωνική δομή θα υπάρξουν φοβερά μεγάλες εξελίξεις και γεγονότα για όλους όσους έχετε πλανήτες
πάνω στο πρώτο δεκαήμερο των ζωδίων. Και εκεί ακριβώς είναι και το πλαίσιο το οποίο ξεκαθαρίζει ότι η γεννημένη στα πρώτα δεκαήμερα με κάποιον τρόπο ανακαλύπτεται πολύ σημαντικά πράγματα, με μεγαλύτερες αλλαγές θετικές για υδροχόους, κρυούς, λέοντες, ζυγούς, αλλά και διδύμους του πρώτου δεκαημέρου, όπου εκεί ακριβώς γίνονται και οι πιο σημαντικές, ας το πούμε, αποκαλύψεις και αλλαγές. Είναι ένα πανίσχυρο σχήμα, μια φοβερή αλλαγή που οδηγεί τον κόσμο και σε επιτυχία και σε αναγνώριση και σε εξέλιξη. Αυτά λοιπόν για το γενικό κλίμα της συγκεκριμένης έκλειψης. Να δούμε λίγο σιγά σιγά τι συμβαίνει και με τα 12 ζώδια αναλυτικά ανά δεκαήμερα, για να μπορείτε να ξέρετε τι γίνεται. Αυτό δεν ισχύει, αγαπημένη μου Νατάσα, γιατί κυρίως η έκλειψη συμβαίνει στο τρίτο δεκαήμερο, οπότε δεν είναι ότι είσαστε πάντα στην απέξω. Η έκλειψη αυτή και ό,τι είπαμε για την έκλειψη κυρίως επηρεάζει το τρίτο δεκαήμερο του Ταύρου, του Σκορπιού, του Λέοντα και του Υδροχόου. Πάμε λοιπόν να δούμε τι παίζει με τα 12 ζώδια ανά δεκαήμερο και το τι μπορεί να περιμένουμε. Να ξεκινήσω όπως πάντα με τον Κρυό. Πριν πάμε εκεί, σας θέλω κοντά μου και θέλω να μου πατήσετε μία εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube ή μία εγγραφή στο Facebook. Είναι ο μοναδικός τρόπος ο οποίος με βοηθάει να καταλάβω ότι κάνω σωστά τη δουλειά μου και μου δίνει βεβαίως το κουράγιο να μπορώ να συνεχίσω. Είναι το κάψιμο, η εγγραφή σας, το like σας, η κοινοποίηση, για να μπορέσω να κάνω τελικά και εγώ όσο το δυνατόν καλύτερα αυτό που κάνω εδώ και χρόνια. Και πάμε λοιπόν να δούμε τι συμβαίνει με κάθε ουσιαστικά ζώδιο. Να ξεκινήσουμε όπως πάντα με το ζώδιο του Κρυού. Για εσάς, αγαπημένοι μου φίλοι του πρώτου δεκαημέρου, να το ξεκαθαρίσω αυτό γιατί θα έχουμε και εδώ ερωτήσεις. Το πρώτο και το δεύτερο αντιστοιχεί σε πενθήμερο. Πρώτο-δεύτερο πενθήμερο είναι το πρώτο δεκαήμερο. Το τρίτο και το τέταρτο πενθήμερο είναι το δεύτερο δεκαήμερο και το πέμπτο και το έκτο πενθήμερο είναι το τρίτο δεκαήμερο. Άρα, παράδειγμα για τον Κρυό, το πρώτο δεκαήμερο είναι από 21 Μάρτη μέχρι 31 Μάρτη. Το δεύτερο δεκαήμερο είναι από 1 Απριλίου μέχρι 10 Απριλίου και το τρίτο δεκαήμερο είναι από 11 Απριλίου μέχρι και 20 Απριλίου. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται με το πρώτο δεκαήμερο του ζωδίου του Κρυού, το οποίο προφανώς το επόμενο χρονικό διάστημα προβλέπεται να νιώσει την ευκαιρία να έρχεται στη ζωή του. Είναι μια περίοδος όπου ερωτεύεστε, ανανεώνεστε, νιώθετε πολύ καλά, νιώθετε πολύ δυνατοί, νιώθετε ότι έχετε το κουράγιο και την αποτελεσματικότητα για να μπορέσετε να ολοκληρώσετε πράγματα τα οποία περιμένατε εδώ και καιρό. Είναι μια πολύ ωραία στιγμή αυτή, η οποία θα σας ανανεώσει. Είναι δεδομένο για το πρώτο δεκαήμερο του ζωδίου του Κρυού ότι θα μπορέσετε να πάτε κάποια πολύ ευχάριστα ταξίδια, θα έχετε πολύ μεγάλη έμπνευση, θα υπάρξει ένας καινούριος έρωτας και επίσης συνεργασίες, όπως επίσης και ευρύτερη τελικά δυνατότητα να κοινωνικοποιηθείτε, να γνωρίσετε κάποιους ανθρώπους και να κάνετε καινούργιες παρέες, να μπορέσετε να νιώσετε πολύ πιο όμορφα και πολύ πιο ήρεμα. Εκμεταλλευτείτε αυτή την έκλειψη, η οποία σας δίνει τόσο ωραία vibe, τρομάρα μου κι εγώ, σας δίνει τόσο τέλος πάντων ωραία θετικά πράγματα. Αρχίσαμε με τις ξένες λέξεις. Λοιπόν, δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Κρυού, για εσάς τα πράγματα δεν είναι και τόσο συγκλονιστικά. Αυτό είναι το δεκαήμερο το οποίο μπορεί να κάνει παράπονα, ή του τρίτου δεν μπορείτε να κάνετε παράπονα, ή του πρώτου δεν μπορείτε να κάνετε παράπονα. Ένα δεκαήμερο θα κάνει παράπονα και μπορεί να κάνει παράπονα και είναι το δεύτερο. Γιατί ενώ οι υπόλοιποι έχετε πλανήτες από εδώ, εκλήψεις από εκεί, το δεύτερο δεκαήμερο έχει πάρει τον χρόνο. Γεια σου Σίλια, πολλά φιλάκια. Μου λείψες, να κανονίσουμε να τα πούμε όλοι παρέα. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν το δεύτερο δεκαήμερο, το οποίο έχει πάρει τον Κρόνος Βάρνα
και δεν θα καταλάβει τίποτα από όλα αυτά που είπα. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Κρυού ταλαιπωρείται με αρκετές ευθύνες και υποχρεώσεις. Είναι μια περίοδος όπου πρέπει να διαχειριστείτε πολλά πράγματα και πάρα πολλά τρεξίματα θα υπάρχουν, τα οποία θα σας οδηγήσουν έτσι σε κάποιες αδιέξοδες, θα μπορούσαμε να πούμε, καταστάσεις. Ναι, είναι μια στιγμή που το δεύτερο δεκαήμερο θα έχει, ας το πούμε, λίγο περισσότερες δυσκολίες, θα έχει περισσότερες πιέσεις, ίσως υπάρχουν κάποια δύσκολα γεγονότα και γι' αυτό και θα πρέπει να δοθεί λίγο περισσότερο προσοχή. Όσοι είσαστε γεννημένοι όμως κυρίως 8, 9 και 10 Απριλίου, να ξέρετε ότι τα πράγματα θα πάνε λίγο καλύτερα, θα υπάρχουν καλύτερες προοπτικές και θα καταφέρετε να ολοκληρώσετε τελικά τα σχέδιά σας. Οπότε μόνο οι τελευταίες 3 μέρες είναι αυτές οι οποίες του δευτέρου δεκαημέρου θα πάρουν λίγο το πάνω τους στα αισθηματικά του ζητήματα. Και τέλος στο τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Κρυού. Για εσάς κυρίως όσοι είστε γεννημένοι μέχρι το 15 Απριλίου, υπάρχουν σημαντικότατες δυνατότητες για να μπορέσετε να επιτύχετε και πραγματικά αυτή η έκλειψη έρχεται να σας φωτίσει τον έρωτα, τη δημιουργία, την επιτυχία, την εξέλιξη. Το μόνο πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι από τις 16 Απριλίου και μετά δεν θα καταλάβετε τίποτα το ιδιαίτερο, καθότι δεν επηρεάζεστε από κανένα πλανητικό σώμα, μόνο ο βόρειος δεσμός υπάρχει επάνω σας από το ζώδιο του υδροχόου και μπορεί να φέρει κάποιο φύλλο από το παρελθόν που θα μπορέσετε να το γνωρίσετε και έτσι να νιώσετε πιο ανανεωμένοι. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το επόμενο ζώδιο που δεν είναι από τους Ταύρους του πρώτου δεκαημέρου. Οι Ταύροι του πρώτου δεκαημέρου σίγουρα τώρα βάζετε τα θεμέλια μιας καινούριας επαγγελματικής πορείας και κατάκτησης. Θα μπορέσετε να νιώσετε επαγγελματικά αναγνωρισμένοι, επιτυχημένοι, με φοβερές ευκαιρίες και δυνατότητες για να κάνετε πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα. Είναι μια στιγμή η οποία σας επιτρέπει να μετακομίσετε, να αλλάξετε την πορεία της ζωής σας. Γενικότερα το πρώτο δεκαήμερο νιώθει πάρα πολύ δυνατά, νιώθει πάρα πολύ ήρεμα, νιώθει πάρα πολύ άνετα και θα μπορούσαμε να πούμε ότι το πρώτο δεκαήμερο του ζωδίου του Ταύρου είναι αυτό το οποίο έχει μπροστά του μία πολύ σημαντική επιτυχία, μια πολύ σημαντική εξέλιξη, μια πολύ σημαντική ευκαιρία στο να κάνετε ίσως και κάποια αλλαγή σε ό,τι αφορά τα χρήματά σας. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Ταύρου και αυτό σε μια σχετική νηνεμία. Ο Κρόνος είναι ο μοναδικός πλανήτης που σας επηρεάζει τους περισσότερους από εσάς και φέρνει ευθύνες και υποχρεώσεις σε θέματα εργασιακά και θέλει και λίγο το ψυχολογικό κομμάτι να το προστατεύσετε και να κοιτάξετε λίγο τι γίνεται. Οι γεννημένοι από τις 7 Μαΐου μέχρι τις 10 Μαΐου θα μπορούσαν όμως με τη σειρά τους να περιμένουν κάποια επιτυχία σε θέματα επαγγελματικής φύσεως. Ενώ για το για το τρίτο δεκαήμερο του Ταύρου, σημαντικές επιτυχίες φαίνεται να έχει περισσότερο το πέμπτο πενθήμερο. 11 με 16 Μαΐου υπάρχει μια μοναδική προοπτική ολοκλήρωσης, μετακόμισης και επαγγελματικής επιτυχίας. Δυστυχώς για το έκτο πενθήμερο 16 με 20 Μαΐου δεν υπάρχουν πολύ σημαντικά γεγονότα. Ίσως όμως θα μπορούσατε επιτέλους να κινητοποιηθείτε και να δουλέψετε με κάποιους ανθρώπους επαγγελματικά, τους οποίους περιμένατε εδώ και καιρό. Και πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο των Διδύμων και το πώς θα σας επηρεάσει αυτή η έκλειψη. Έχουμε το πρώτο δεκαήμερο του ζωδίου του Διδύμου, το οποίο ικανοποιείται, νιώθει πάρα πολύ ωραία, έχει επιτέλους πολύ ωραίες ευκαιρίες για θέματα κοινωνικοποίησης, ταξίδια, να μπορέσετε να επιτύχετε σε εξετάσεις και σε σπουδές, όπως επίσης και να μπορέσετε να ερωτευτείτε ή να ξαναερωτευτείτε το ίδιο πρόσωπο, ενώ έχετε κοντά με παιδιά. Θεωρείται πολύ δημιουργική στιγμή για εσάς, με πάρα πολύ ευχάριστες
ευκαιρίες και δυνατότητες για να μπορέσετε να κάνετε τελικά αυτό που λέμε το όνειρό σας πραγματικότητα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να προσπαθήσετε λίγο περισσότερο για να πραγματοποιήσετε αυτά τα οποία έχετε βάλει στο μυαλό σας. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Διδύμου, αν μη τι άλλο, το επόμενο χρονικό διάστημα είναι, θα μπορούσαμε να πούμε, περισσότερο σε μία αναβολή κάποιων καταστάσεων. Η γεννημένη 1 με 5 Ιουνίου πρέπει να ξεκαθαρίσετε κάποιες φιλικές σας σχέσεις οι οποίες δεν είναι και τόσο καλά. Η γεννημένη 6 με 10 Ιουνίου, σίγουρα το επόμενο διάστημα θα μπορούσατε ίσως να περιμένατε ένα ευχάριστο ταξίδι ή ωραίες παρέες που θα σας κάνουν να περάσετε καλά. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου, αναγκαστικά αυτή η έκλειψη βλέπετε με αναγκάζει να πάω στα πενθήμερα. 11 με 16 Ιουνίου όσοι είσαστε μια σημαντική επιτυχία, ίσως πραγμάτωση ενός στόχου και ένα ταξίδι που θα οδηγήσει σε μια πολύ σημαντική αναγνώριση, ενώ από τις 16 Ιουνίου και μετά όσοι έχετε γεννηθεί, περισσότερο φαίνεται ότι οριμάζετε μέσα από συνεργασίες, χωρίς όμως να έχετε κάποια συγκλονιστικά γεγονότα το επόμενο διάστημα. Να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Καρκίνου. Το πρώτο δεκαήμερο στο σύνολό του θα περάσει πάρα πολύ καλά. Είναι μια φάση επαγγελματικής επιτυχίας και πολύ μεγάλης τελικά εξέλιξης. Θα μπορέσετε να προχωρήσετε στα επαγγελματικά σας σχέδια, θα βγάλετε από πάνω σας το άγχος και την ευθύνη. Σημαντικότατα κέρδη οικονομικής φύσεως λοιπόν, θέματα τα οποία θα σας κάνουν να νιώσετε πάρα πολύ ικανοποιημένοι και κάτι πολύ θετικό που γίνεται μέσα στο οικογενειακό σας περιβάλλον. Το δεύτερο δεκαήμερο θα χωριστεί 3 με 7 Ιουλίου, ευθύνες, υποχρεώσεις, πολλή δουλειά και τρεξίματα στην καριέρα. 8 με 12 Ιουλίου κάποια χρήματα θα έρθουν στην πόρτα σας και θα νιώσετε πολύ καλύτερα και ότι έχετε πολύ καλύτερη διάθεση. Το τρίτο δεκαήμερο, 13 με 17 Ιουλίου, φοβερές οικονομικές δυνατότητες και εξελίξεις που θα σας βοηθήσουν να κάνετε καινούργια πράγματα, ενώ 18 με 22 Ιουλίου τα πράγματα κινούνται πολύ ήρεμα για εσάς, δεν επηρεάζεστε ιδιαίτερα, προσοχή μόνο επί των οικονομικών σας ζητημάτων να μην βρεθείτε μπροστά σε πολύ μεγάλες επενδύσεις, γιατί δεν θα υπάρχουν και πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές. Οπότε το να τολμήσετε να κάνετε κάτι πολύ μεγάλο, ίσως να απογοητευτείτε από το μικρό του αποτέλεσμα. Και πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Λέοντα. Πρωταγωνιστές προφανώς οι Λέοντες για αυτή την περίοδο. Το πρώτο δεκαήμερο όλο θα περάσει καταπληκτικά. Μία περίοδος για νέες σχέσεις, για συνεργασίες με πολύ σημαντικά κέρδη και επιτυχίες, όνειρα που γίνονται πραγματικότητα, κοινωνικοποίηση και θαυμασμός από άλλους, ολοκλήρωση ονείρων, επίτευξη στόχων, ταξίδια, σπουδές, χρήματα και σημαντικές δικτυώσεις, οι οποίες πραγματικά θα σας κάνουν να νιώσετε καταπληκτικά. Το δεύτερο δεκαήμερο, 3 με 7 Αυγούστου, όσοι έχετε γεννηθεί, μπορεί να νιώσετε λίγο ότι υπάρχουν κάποιες δυσκολίες ή κάποιες ακυρώσεις σε κάποιους στόχους σας, σαν να μην κάθονται κάποια πράγματα όσο θα θέλατε, ενώ όσοι είσαστε γεννημένοι 8 με 12 Αυγούστου, προφανώς και επηρεάζεστε άμεσα από αυτή την έκλειψη, η οποία θα σας συνταράξει θετικά και θα σας οδηγήσει σε μια πολύ σημαντική επιτυχία και κυρίως απελευθέρωση από τοξικές καταστάσεις. Το πέμπτο πενθήμερο και αυτό επηρεάζεται άμεσα από την έκλειψη αυτή και εσείς απελευθερώνεστε και νιώθετε τη δύναμη και την ισχύ αυτή της έκλειψης να σας οδηγεί σε σημαντικούς νέους δρόμους, επιτυχίες και δυνατότητες για να κάνετε τελικά κάποια πράγματα τα οποία περιμένατε καιρό. Ενώ 18 με 22 Αυγούστου περισσότερο θα πρέπει να περιμένετε μία ξαφνική μοιραία γνωριμία αισθηματικής φύσεως που θα μπορούσε έτσι να οδηγήσει τη ζωή σας προς κάτι καινούριο και πολύ ενδιαφέρον από εδώ και στο εξής. Γεια σου Παναγιώτη μου. Πόσο καιρό, πόσα χρόνια έχω να σε δω Παναγιώτη? Πάρα πολλά χρόνια. Ελπίζω η ζωή σου να έχει πάει καλά. Στείλε μου κανένα μήνυμα να σε δω καμιά μέρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο της Παρθένου και έχουμε λοιπόν τους Παρθένους του πρώτου δεκαημέρου, οι οποίοι φαίνεται ότι μπροστά στις προοπτικές του επόμενου διαστήματος υπάρχουν σημαντικότατες εξελίξεις, σημαντικότατες επιτυχίες. Είναι μια περίοδος όπου αρκετοί Παρθένοι του πρώτου δεκαημέρου
θα μπορέσετε να λύσετε θέματα που έχουν να κάνουν με τις επενδύσεις, θέματα που έχουν να κάνουν με τις επαγγελματικές σας προοπτικές και γενικότερα οι παρθένοι του πρώτου δεκαημέρου καταφέρνετε οικονομικά να βγάλετε χρήματα, να κάνετε μια σημαντικότατη επαγγελματική αλλαγή στη ζωή σας, να μπορέσετε να γνωρίσετε ενδιαφέροντες ανθρώπους, αλλά και να μπορέσουν να έρθουν άνθρωποι κοντά σας, οι οποίοι θα σας κάνουν να νιώσετε πάρα πολύ όμορφα, θα σας κάνουν να νιώθετε πάρα πολύ άνετα και φαίνεται ότι η ψυχή σας γεμίζει με αγάπη και δημιουργία και έρχονται και λεφτουδάκια. Το δεύτερο δεκαήμερο θα χωριστεί 3 με 7 Σεπτέμβρη προβλήματα σε θέματα οικονομικά, οπότε προσοχή πάρα πολύ στις οικονομικές σας επιλογές, γιατί μπορεί να βρεθείτε σε ιδιαίτερα διέξοδες καταστάσεις, ενώ 8 με 12 Σεπτεμβρίου σαν αλλάζει επιτέλους από πάνω σας κάτι το οποίο περιμένατε εδώ και καιρό, σαν να φεύγει από πάνω σας μια πολύ δύσκολη συνθήκη και θεωρώ ότι το επόμενο διάστημα σας οδηγεί σε αυτό που λέμε στη δικαίωση, στην δυνατότητα να κάνετε ένα πολύ σημαντικό καινούριο βήμα στη ζωή σας και πραγματικά θεωρείτε ότι είναι ίσως η περίοδος αυτή η οποία θα σας επιτρέψει στο να μπορέσετε ίσως να λύσετε και κάποιες παρεξηγήσεις. Να πούμε ότι 8 με 12 Σεπτεμβρίου όσοι έχετε γεννηθεί θα μπορούσατε να λύσετε και κάποιο θέμα δικαστικό ή νομικό, αλλά με προβληματίζει αυτό γιατί τι είδους δικαστικά ή νομικά να γίνουν μέσα στον Αύγουστο, το βλέπετε. Και πάμε να δούμε το 5ο πενθήμερο της Παρθένου, 13 με 18 Σεπτεμβρίου, φοβερή ανανέωση ψυχολογική και εργασιακή, η οποία θα σας κάνει να χαμογελάσετε. Στείλτε βιογραφικά όσοι από εσάς δεν έχετε αυτή τη στιγμή δουλειά, γιατί θα μπορούσατε να ελπίζετε σε κάτι καλύτερο και γενικά σπρώξτε τα εργασιακά σας ζητήματα, ενώ το 6ο πενθήμερο περισσότερο ίσως να έχετε μια ευκαιρία να γυρίσετε προς μια δουλειά την οποία περιμένετε εδώ και καιρό. Να σημειώσω ότι το 4ο πενθήμερο 8 με 12 Σεπτέμβρη ίσως να έχει και ένα συμβόλαιο το οποίο περίμενε καιρό και να μπορέσει τελικά να πάρει λίγο τα πάνω του. Να συνεχίσουμε και με τα υπόλοιπα ζώδια. Έχουμε το ζώδιο του Ζυγού. Εδώ έχουμε το Ζυγό του πρώτου δεκαημέρου με ξαφνικούς έρωτες, τύχη στα αισθηματικά, δημιουργία, ταξίδια, πραγματοποίηση στόχων, ίσως κάποιες ζημιές βέβαια σε θέματα δουλειάς και καριέρας και γενικότερα φαίνεται ότι είναι μια περίοδος κοινωνικοποίησης, νέων γνωριμιών, νέων επαφών, πραγμάτωση σε στόχους και γενικά κάποια πράγματα φαίνεται ότι λειτουργούν επιτέλους πολύ καλά για τη δική σας κατάσταση, για τη δική σας θέση και ότι με κάποιον τρόπο η ροή και η τύχη αρχίζει να γυρίζει υπέρ σας. Το δεύτερο δεκαήμερο θα πάμε 3 με 7 Οκτώβρη, δυστυχώς τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα με εσάς, αρκετές αποστασιοποιήσεις και δυσκολίες και ίσως και μια αίσθηση απόγνωσης, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες αυτή τη στιγμή, κάποιες πολύ δύσκολες καταστάσεις που πρέπει να διαχειριστείτε. Παρ' όλα αυτά το αντιμετωπίζετε, αν και υπάρχουν και κάποιες, θα μπορούσαμε να πούμε, δυσκολίες με το σύντροφο. 8 με 12 Δεκάτου, τελείως διαφορετικό σκηνικό, ξαφνικό φλερτ, γνωριμίες με κόσμο, νέες επαφές. Είναι γενικά μια περίοδος για 8 με 12 Οκτωβρίου όσοι έχετε γεννηθεί που θα περάσετε πάρα πολύ καλά κοινωνικοποιούμενοι, νιώθοντας τρομερά ανανεωμένοι και έχοντας τελικά την πεποίθηση ότι μπορεί να αλλάξει η ζωή σας προς το καλύτερο. Και πάμε μετέπειτα 13 με 18 Οκτωβρίου. Για εσάς είναι σίγουρα αυτό ένα διάστημα το οποίο σας πραγματώνει στα αισθηματικά πάρα πολλά ζητήματα τα οποία θέλατε, ανανέωση, αναζωογόνηση, έρωτας, επιτυχία, ίσως να γνωρίσετε και κάποιους ανθρώπους τους οποίους περιμένατε καιρό. Και γενικά θεωρώ ότι 13 με 18 Οκτωβρίου υπάρχει πολύ μεγάλο πάθος, πάρα πολύ μεγάλο το πλαίσιο το ερωτικό, πάρα πολύ μεγάλη αναγνώριση και ίσως να κάνετε και μία σχέση την οποία περιμένετε χρόνια. Το 6ο πενθήμερο, 18 με 23 Δεκάτου, όχι ιδιαίτερες εξελίξεις, τα πράγματα κινούνται καλά, ίσως κάνετε μία γνωριμία από το παρελθόν η οποία να έχει ένα ενδιαφέρον. Και πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Σκορπιού.
Οι σκορπιοί του πρώτου δεκαημέρου στο σύνολό τους από τη μία κάνουν τώρα καινούρια σχέδια στα επαγγελματικά τους και μπορείτε να περιμένετε μια πολύ σημαντική τελικά επιτυχία, δημιουργικότητα την οποία περιμένατε εδώ και καιρό να ολοκληρωθεί, να επιτευχθεί. Κάτι έχετε στη δουλειά σας πολύ καλό και μπορείτε πραγματικά να κάνετε κάτι ιδιαίτερα σημαντικό με θέματα καριέρας. Επίσης, εργασιακά μπορεί να νιώθετε λίγο παραπάνω πιεσμένοι, αλλά ίσως και κάποιο πιθανόν σχέδιό σας να έχει μια καθυστέρηση. Παρ' όλα αυτά, οικονομικά βγάζετε λεφτά και οι επενδύσεις σας έχουν πολύ σημαντικά αποτελέσματα. Θα μπορέσετε να χαμογελάσετε και να περάσετε υπέροχα. Το τρίτο πενθήμερο του Σκορπιού, 3 με 7 Νοεμβρίου, τα πράγματα είναι δύσκολα, με εργασιακές πιέσεις και δυσκολίες και ταλαιπωρίες που δεν σας επιτρέπουν στο να μπορείτε να χαλαρώσετε. Ενώ 8 με 12 Νοεμβρίου σίγουρα σας περιμένει μια ευχάριστη αλλαγή στα επαγγελματικά σας, η οποία θα σας κάνει να μπορέσετε να χαμογελάσετε. 13 με 17 Νοεμβρίου η αποκορύφωση λόγω της έκλειψης, της απελευθέρωσης από τοξικούς ανθρώπους, από δύσκολους ανθρώπους, οι οποίοι θα σας βοηθήσουν στο να μπορέσετε τελικά να προχωρήσετε δυναμικά και να κάνετε κάτι καινούριο. Και τέλος, 18 με 22 Νοεμβρίου όσοι έχετε γεννηθεί, περισσότερο φαίνεται για εσάς μια περίοδος όπου τώρα προετοιμάζεστε για πολύ σημαντικές αλλαγές στο μέλλον, οι οποίες θα σας κάνουν να προχωρήσετε δυναμικά προς ένα καινούριο δρόμο που θα σας οδηγήσει στην ευτυχία. Οπότε δουλέψτε για να επιτύχετε στη συνέχεια στα επαγγελματικά σας θέματα. Και πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του τοξότη. Οι τοξότες προφανώς του πρώτου δεκαημέρου περιμένετε και μια ξαφνική ερωτική γνωριμία, αλλά και κρίσεις σε μια υπάρχουσα ερωτική γνωριμία. Κοινωνικοποιηθείτε, ταξιδέψτε και κλείστε επαγγελματικές συμφωνίες, γιατί πραγματικά θα πάρετε τα πάνω σας και θα νιώσετε τρομερά αναζωογονημένοι για να ερωτευτείτε και να πετύχετε κάτι και πολύ όμορφο. Ευνοούνται ταξίδια και δι ταξίδια στο εξωτερικό που θα σας συναρπάσουν. Γνωρίζετε ανθρώπους ερωτικούς. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι θα χάσετε κάποια χρήματα. Δεν πειράζει, θα το διαχειριστείτε. Το δεύτερο δεκαήμερο, 3 με 7 Δωδεκάτου, περισσότερο ευνοείστε για μια αγώνιμη, όριμη και κατασταλαγμένη ερωτική γνωριμία που θα σας κάνει να περάσετε καλά. Ενώ το τέταρτο πενθήμερο, που είναι 8 με 12 Δεκέμβρη, περισσότερο θα μπορούσα να σας πω ότι είναι τώρα μία περίοδος η οποία θα σας βοηθήσει στο να υπερβείτε κάθε εμπόδιο και να νιώσετε τρομερά ολοκληρωμένοι. Τύχη με το μέρος σας, επεκτείνεστε, προχωράτε στη δουλειά, νιώθετε πάρα πολύ τυχεροί και υπάρχει μία σαφής θετική κατεύθυνση. 13 με 17 Δωδεκάτου όσοι έχετε γεννηθεί, τώρα είσαστε μπροστά σε μια σημαντικότατη πραγμάτωση ενός σκοπού και στόχου σας που περιμένατε καιρό, μια περίοδος γεμάτη νέες προοπτικές και όνειρα που γίνονται πραγματικότητα, που θα σας κάνουν να περάσετε καταπληκτικά, ενώ είναι και η περίοδος μιας πολύ σημαντικής εξέλιξης σε θέματα δουλειάς. Ενώ το έκτο πενθήμερο 17 με 21 Δωδεκάτου δεν επηρεάζεται πάρα πολύ, η αλήθεια να λέγεται, φαίνεται να είναι για εσάς μια σχετικά ήρεμη και ήσυχη περίοδος χωρίς συγκλονιστικές εξελίξεις. Να δούμε τι γίνεται και με το ζώδιο του εγώκερο. Οι εγώκεροι του πρώτου δεκαημέρου γενικά κάνετε σίγουρα κάποιες αλλαγές μέσα στο σπίτι, αλλά η καριέρα σας αρχίζει και ανεβαίνει και είσαστε δημοφιλείς και νιώθετε τρομερά αναζωογονημένοι σε πολλά πράγματα. Ίσως υπάρχει μια πίκρα σε θέματα διαπροσωπικών σχέσεων για σχέσεις που έχετε ήδη, σημαντικότατες επιτυχίες όμως εργασιακά ζητήματα, πάρα πολλές ευκαιρίες για να βγάλετε λεφτά. Το πρώτο δεκαήμερο του εγώκερο είναι το πιο ευνοημένο δεκαήμερο για να μπορέσετε να βγάλει χρήματα και μάλιστα πολλά χρήματα. Χρήματα, επιτυχίες, αναγνώριση, εξέλιξη και νομίζω ότι πραγματικά εκεί το πρώτο δεκαήμερο του ζωδίου του εγώκερο βγάζει όχι απλά λεφτά, αλλά νιώθει και πάρα πολύ δυνατό για να μπορέσει να επιτύχει και να κάνει αυτό που θέλει. Το τρίτο πενθήμερο του εγώκερο, 1 με 5 Ιανουαρίου όσοι έχετε γεννηθεί, εκεί τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα, ευθύνες, υποχρεώσεις και ζημιές μέσα στο σπίτι, πιθανόν μια τάση απομάκρυνσης, είσαστε το πενθήμερο το οποίο δεν ευνοείται δυστυχώς καθόλου, ενώ το
τέταρτο πενθήμερο του εγώκερου, 6 με 10 Ιανουαρίου, αν μη τι άλλο, επιτέλους έρχονται σημαντικά χρήματα στην τσέπη σας, τα οποία σας λύνουν επιτέλους τα προβλήματα και τα χέρια. Το πέμπτο πενθήμερο του εγώκερου, 11 με 15 Ιανουαρίου, πολύ σημαντικές ευκαιρίες, κυρίως για θέματα χρημάτων και ειδικά κληρονομικά, χρήματα από τρίτους, επενδύσεις, μπορεί να μπουν επιτέλους στην τσέπη σας πολλά χρήματα και να λύσετε και κάποια θέματα τα οποία σας απασχολούσαν καιρό. Ενώ 16 με 20 Ιανουαρίου όσοι είσαστε, σχετικά χαλαρή περίοδος για εσάς, δεν έχετε πολύ σημαντικές εξελίξεις, κάτι ψήνεται στα οικονομικά σας, αλλά θα το δείτε να κινείται λίγο αργότερα. Κάντε λίγο υπομονή. Και να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του υδροχόου. Ο υδροχόος του πρώτου δεκαημέρου έχει απίστευτη δύναμη και αποτελεσματικότητα για να μπορέσει να επιτύχει σε πράγματα που περίμενε εδώ και καιρό. Το πρώτο δεκαήμερο του υδροχόου έχει δύναμη και δυνατότητα νίκης, δυνατότητα για μια νέα γνωριμία και ερωτική σχέση και συνεργασίες με πολλά χρήματα, πραγμάτωση στόχων, δυνατότητα για ταξίδια και ευρύτερες συνεργασίες, έντονη δημιουργικότητα. Είσαστε ένα από τα πιο ευλογημένα δεκαήμερα και πρέπει οπωσδήποτε να κινηθείτε δυναμικά. Το τρίτο πενθήμερο του υδροχόου, 1 με 4 Φεβρουαρίου, όσοι έχετε γεννηθεί, λίγα πράγματα. Ίσως κάποιες συναντήσεις με κάποιους έτσι δύσκολους ανθρώπους, δεν ευνοείστε ιδιαίτερα ακόμη, θα ευνοηθείτε στη συνέχεια. Ενώ το τέταρτο πενθήμερο από τις 5 μέχρι τις 8 Φεβρουαρίου είναι τώρα η στιγμή η οποία σας επιτρέπει να περιμένετε τον μεγάλο έρωτα ή τέλος πάντων μια συνεργασία που θα σας στηρίξει. 9 με 14 Φεβρουαρίου όσοι έχετε γεννηθεί, είσαστε πάνω στα πολύ μεγάλα γεγονότα, ξαφνικοί έρωτες, ξαφνικές συνεργασίες, ξαφνικά χρήματα που έχονται στην τσέπη σας και νιώθετε πάρα πολύ καλά και θεωρείτε ότι είναι η κατάλληλη στιγμή για να νικήσετε έναντι των ανταγωνιστών σας. Ενώ τέλος 14 με 19 Φεβρουαρίου ένας μοιραίος έρωτας, μία μοιραία γνωριμία, μία σχέση ίσως και από το παρελθόν έρχεται στη ζωή σας, η οποία θα σας σηματοδοτήσει και θα σας αλλάξει με πολύ ενδιαφέροντες τρόπους τη ζωή σας που περιμένατε εδώ και καιρό. Και να κλείσουμε όπως πάντα και με το ζώδιο του Ιχθύ, το πρώτο δεκαήμερο των Ιχθύων μπροστά σε μία περίοδο μικρής οικονομικής όμως ανάπτυξης, κάτι γίνεται πολύ καλά. Περιμένω να έχετε πολύ καλές εξελίξεις το πρώτο δεκαήμερο του Ιχθύ με χρήματα από τρίτους ή με επενδυτικά κεφάλαια. Δεν θα πρέπει να παραλείψουμε τις σημαντικές ευκαιρίες για μια μετακόμιση ή αλλαγή καριέρας, η οποία θα έχει πάρα πολλά θετικά μηνύματα για εσάς. Ξεκινάει για εσάς μια περίοδος έντονου έρωτα και πάθους με πάρα πολύ ερωτισμό και πολύ ζουμί. Ίσως κάποιοι από αυτούς να είναι προβληματικοί, διαλέξτε το σωστό, και βεβαίως ταυτόχρονα και εργασιακή ευτυχία. Είναι μια περίοδος όπου πραγματικά θα νιώσετε ότι οικονομικά και εργασιακά τα πράγματα αρχίζουν να κινούνται υπέρ σας. 1 με 5 Μαρτίου όσοι έχετε γεννηθεί, σοβαρά οικονομικά προβλήματα το επόμενο διάστημα δεν σας επιτρέπει να πάρετε ανάσα αυτή η περίοδος καθόλου, θα φτιάξει σε λίγο όμως, ενώ το τέταρτο πενθήμερο 6 με 10 Μαρτίου είναι σίγουρα η στιγμή μιας σημαντικής εργασιακής εξέλιξης, ενώ θα νιώσετε και ίσως και να αυξάνει πολύ η ευεξία σας, να νιώθετε πάρα πολύ δημιουργικοί και θεωρείτε οπωσδήποτε μια περίοδος προσωπικής ανάπτυξης. Ενώ το πέμπτο πενθήμερο, 11 με 15 Μαρτίου, σημαντικότατες θετικές αλλαγές, μια προαγωγή ή μια σημαντική εξέλιξη σε θέματα της δουλειάς. Νιώθετε επιτέλους πολύ πιο παραγωγική και λειτουργική για να μπορέσετε να επιτύχετε κάποια πράγματα που είχατε βάλει στο μυαλό σας. Και τέλος, το έκτο πενθήμερο από τις 16 μέχρι τις 20 Μάρτη, ήσυχη περίοδο σχετικά αυτή, ίσως να μάθετε κάποιο μυστικό το οποίο έπρεπε να αποκαλυφθεί εδώ και καιρό και μέσα από αυτή την αποκάλυψη να μπορέσετε να λυτρωθείτε για κάτι το οποίο μπορεί να σας απασχολούσε για πάρα πολλά χρόνια. Αυτές είναι οι προβλέψεις μου για αυτή την ηλιακή έκλειψη. Την επόμενη Κυριακή θα αναλύσουμε την ιδιαίτερα δύσκολη σεληνιακή έκλειψη. Εκεί σας θέλω στρατιώτες με σημειώσεις, γιατί τέλος του Αυγούστου τα πράγματα τεινάζονται στον αέρα, δεν θα προλαβαίνουμε να δείξουμε, οπότε σας θέλω παρόντες την επόμενη εβδομάδα για να προετοιμαστείτε αναλόγως. Και όπως είπαμε, στην τελευταία μας εκπομπή προδιακοπών, 2 Αυγούστου, θα αναλύσουμε όλο το Σεπτέμβρη για να είσαστε πάντα μπροστά από τις εξελίξεις. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Πολλά φιλιά. Γεια σας.